Στους κρύους δρόμους της πόλης, ένα αόρατο κορίτσι επιβιώνει πουλώντας αποξηραμένα λουλούδια σε περαστικούς που ποτέ δεν την κοιτάζουν. Όμως, όλα αλλάζουν όταν βρίσκει 3 εγκαταλελειμμένα μωρά μέσα σε ένα καλάθι, σκεπασμένο με μια πολυτελή κουβέρτα. Χωρίς να ξέρει ότι είναι κληρονόμοι μιας περιουσίας, αποφασίζει να τα προστατεύσει, ακόμα κι αν αυτό θέσει τη ζωή της σε κίνδυνο. Αν αυτή η ιστορία σας ενδιαφέρει, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας βλέπετε. Συνεχίζουμε. Σας υπόσχομαι ότι αυτή θα είναι η καλύτερη ιστορία που θα ακούσετε ποτέ στη ζωή σας. Μια ψηλή βροχή έπεφτε πάνω από την Αθήνα εκείνο το πρωί της Πέμπτης, βάφοντας γκρίζο τον ουρανό που απλωνόταν πάνω από εκατομμύρια βιαστικούς ανθρώπους. Στην καρδιά των νοτίων προαστίων, ανάμεσα στην πολυτέλεια της Κηφισιάς και την απλότητα του Περιστερίου, υπήρχε μια μεταβατική περιοχή όπου οι αντιθέσεις φώναζαν σε κάθε γωνιά. Εκεί, στη λεωφόρο Κηφισίας, ανάμεσα σε εμπορικά κτίρια και παλιές κατασκευές, ένα 7χρονο κορίτσι περπατούσε με ελαφριά βήματα, σχεδόν αόρατο στα μάτια όσων περνούσαν. Το όνομά της ήταν Ελένη, αλλά δεν θυμόταν πια πότε την είχε φωνάξει κάποιος έτσι για τελευταία φορά. Για τους βιαστικούς περαστικούς ήταν απλώς μία ακόμα σκιά ανάμεσα σε τόσες άλλες που κατοικούσαν στα πεζοδρόμια της Μητρόπολης. Μικροκαμωμένη για την ηλικία της, με τα καστανά μαλλιά της πάντα αχτένιστα και τα αμυγδαλωτά μάτια που κουβαλούσαν μια θλίψη πολύ παλιά για ένα παιδί, η Ελένη πουλούσε μαραμένα λουλούδια που έβρισκε στις λαϊκές αγορές στο τέλος της ημέρας ή που κάποιοι ανθοπόλες πετούσαν στους κάδους των πλούσιων συνοικιών. Κουβαλούσε ένα φθαρμένο ψάθινο καλάθι με χερούλια που είχαν ήδη επιδιορθωθεί αρκετές φορές με σπάγκο. Μέσα, μαργαρίτες και τριαντάφυλλα που δεν είχαν πια τη φρεσκάδα του πρωινού, αλλά που τακτοποιούσε με τρυφερότητα, σαν να ήταν πολύτιμη θησαυρή. Σε κάθε άνθρωπο που περνούσε, άπλωνε δειλά το καλάθι, χωρίς να λέει λέξη, μόνο με ένα βλέμμα που ζητούσε προσοχή. Αλλά οι άνθρωποι δεν κοιτούσαν. Άλλαζαν δρόμο, επιτάχυναν το βήμα τους, προσποιούνταν ότι δεν έβλεπαν. Η Ελένη είχε μάθει από νωρίς ότι ο κόσμος των μεγάλων ήταν ένας κόσμος βιασύνης και αδιαφορίας. Από τότε που θυμόταν τον εαυτό της, ήταν πάντα μόνη. Δεν είχε καθαρές αναμνήσεις από οικογένεια, μόνο συγκεχημένα αποσπάσματα από μακρινές φωνές και μια μυρωδιά από κέικ που μερικές φορές εισέβαλε στα όνειρά της. Στα 3 της χρόνια, σύμφωνα με όσα έλεγαν οι κοινωνικοί λειτουργοί που εμφανίζονταν περιστασιακά στις επιχειρήσεις περισυλλογής, την είχαν βρει να περιπλανιέται κοντά στον σταθμό των κτέλ. Πέρασε από 2 ιδρύματα, το έσκασε και από τα 2. Ο δρόμος, με όλη του τη σκληρότητα, της φαινόταν λιγότερο τρομακτικός από τους κρύους τοίχους των ιδρυμάτων, όπου ήταν απλώς ένας ακόμη αριθμός. Τώρα στα 7 της γνώριζε κάθε στενό, κάθε πλατεία, κάθε γωνιά όπου μπορούσε να κρυφτεί όταν έπεφτε η νύχτα ή όταν η αστυνομία έκανε περιπολίες. Γνώριζε τις κυρίες που άφηναν τα περάκια με φαγητό στην πόρτα των καταστημάτων, τους φύλακες που προσποιούνταν ότι δεν την έβλεπαν να παίρνει τα περισσεύματα από τους φούρνους και γνώριζε επίσης εκείνους που αποτελούσαν κίνδυνο. Είχε αναπτύξει ένα οξύ ένστικτο επιβίωσης, μια πονηριά που πολλά παιδιά της ηλικίας της δεν χρειάζονταν να έχουν. Εκείνο το βροχερό πρωινό, η Ελένη αποφάσισε να πάει στον Εθνικό Κήπο. Ήταν μεγάλη απόσταση με τα πόδια από την αερογέφυρα όπου είχε περάσει τη νύχτα. Αλλά ήξερε ότι τις Κυριακές και τις αργίες στο πάρκο γέμιζε με οικογένειες και οι οικογένειες σήμαιναν πιθανότητα να πουλήσει μερικά λουλούδια ή να κερδίσει μερικά κέρματα. Δεν ήταν αργία, αλλά η ψηλή βροχή έδινε έναν ρομαντικό αέρα στον χώρο και οι ερωτευμένοι συνήθιζαν να αγοράζουν λουλούδια. Έφτασε στο πάρκο γύρω στις 10 το πρωί. Η βροχή είχε μειωθεί σε ένα σχεδόν ανεπαίσθητο ψηλόβροχο και μερικές ακτίνες του ήλιου άρχιζαν να τρυπούν τα σύννεφα. Το γρασίδι ήταν βρεγμένο, γυαλίζοντας από τις σταγόνες που αντανακλούσαν το φως. Υπήρχαν λίγοι επισκέπτες εκείνη την ώρα μιας καθημερινής. Μόνο μερικοί πρωινοί δρομείς ηλικιωμένοι που έκαναν περίπατο και καμιά μητέρα με καροτσάκι. Η Ελένη περπάτησε στα πλακόστρωτα μονοπάτια, παρατηρώντας τριγύρω, ψάχνοντας κάποιον που θα μπορούσε να ενδιαφερθεί για τα λουλούδια της. Τότε ήταν που κάτι της τράβηξε την προσοχή. Κοντά σε μία από τις δευτερεύουσες πύλες, μισοκρυμμένο πίσω από έναν θάμνο, υπήρχε ένα καλάθι.
Δεν ήταν ένα συνηθισμένο καλάθι σαν το δικό της, αλλά ένα καλάθι από λεπτή ψάθα, κομψό, του είδους που έβλεπες στα ακριβά μαγαζιά του Κολονακίου. Ήταν σκεπασμένο με μια κουβέρτα από μαλακό ύφασμα, σε αποχρώσεις του γαλάζιου και του λευκού. Αρχικά, η Ελένη σκέφτηκε ότι μπορεί να ήταν απλώς παρατημένα σκουπίδια, κάτι που κάποιος είχε αφήσει πίσω του μετά από ένα πικνίκ. Αλλά κάτι σε εκείνο το καλάθι φαινόταν διαφορετικό. Υπήρχε μια φροντίδα στον τρόπο που ήταν τοποθετημένο, προστατευμένο από τα βλέμματα, αλλά όχι εντελώς κρυμμένο, σαν κάποιος να ήθελε να βρεθεί, αλλά όχι από οποιονδήποτε. Με την προσοχή κάποιου που έχει μάθει να δυσπιστεί με τα πάντα, η Ελένη πλησίασε. Κοίταξε γύρω της για να βεβαιωθεί ότι κανείς δεν παρακολουθούσε. Το πάρκο ήταν πρακτικά άδειο σε εκείνη την περιοχή. Αργά, άπλωσε το χέρι της και άγγιξε την κουβέρτα. Ήταν μαλακή, πολύ πιο μαλακή από οτιδήποτε είχε αγγίξει ποτέ. Με προσοχή σήκωσε μία άκρη του υφάσματος. Αυτό που είδε την έκανε να κάνει ένα βήμα πίσω, με την καρδιά της να χτυπά δυνατά στο στήθος. Μέσα στο καλάθι υπήρχαν 3 μωρά. 3 νεογέννητα μωρά, πανομοιότυπα, με μικροσκοπικά και ευαίσθητα πρόσωπα, φορώντας λευκά φορμάκια μιας ποιότητας που δεν είχε δει ποτέ ούτε στις βιτρίνες των καταστημάτων. Κοιμόντουσαν, αλλά ένα από αυτά άρχισε να κινείται, σουφρώνοντας το προσωπάκι του σε μια έκφραση που σύντομα θα μετατρεπόταν σε κλάμα. Η Ελένη έμεινε παράλυτη. Τα μάτια της έτρεξαν στο καλάθι, προσπαθώντας να καταλάβει τι συνέβαινε. Δίπλα στα μωρά, πιασμένος με μια χρυσή παραμάνα σε μια από τις κουβέρτες, υπήρχε ένας λευκός φάκελος. Με τρεμάμενα χέρια πήρε τον φάκελο και τον άνοιξε. Μέσα, ένα χαρτί με έναν κομψό καλλιγραφικό γραφικό χαρακτήρα, γραμμένο με μπλε μελάνι. Οι λέξεις ήταν λίγες, αλλά φορτωμένες με ένα βάρος που η Ελένη ένιωθε χωρίς να μπορεί να καταλάβει πλήρως. Έλεγε κάτι για ασφάλεια, για προστασία, για αγάπη. Έλεγε ότι αυτά τα μωρά έπρεπε να μείνουν κρυμμένα για λίγο καιρό, ότι κάποιοι θα τα αναζητούσαν, αλλά ότι ήταν για το καλό τους. Δεν υπήρχε υπογραφή, δεν υπήρχε σαφής εξήγηση. Μόνο εκείνες οι αόριστες λέξεις που έμοιαζαν ταυτόχρονα με παράκληση και αποχαιρετισμό. Το μωρό που είχε αρχίσει να κινείται τώρα έκλαιγε και τα άλλα 2 σύντομα το ακολούθησαν. Ήταν ένα κλάμα πείνας, το αναγνώρισε η Ελένη. Η ίδια είχε κλάψει έτσι τόσες φορές, εκείνο το κλάμα που ερχόταν από το βάθος του άδειου στομαχιού, από την πιο βασική ανάγκη του ανθρώπου. Κοίταξε ξανά γύρω της. Το πάρκο παρέμενε άδειο. Κανείς δεν ερχόταν. Κανείς δεν εμφανιζόταν για να πάρει τα μωρά. Ήταν μόνο αυτοί και εκείνα τα 3 μικρά πλάσματα, εντελώς ανυπεράσπιστα, εγκαταλελειμμένα εκεί σαν να ήταν αντικείμενα χωρίς αξία. Αλλά από την ποιότητα των ρούχων, από τη φροντίδα του καλαθιού, η Ελένη ήξερε ότι αυτά τα μωρά δεν ήταν συνηθισμένα. Προέρχονταν από έναν κόσμο πολύ διαφορετικό από τον δικό της, έναν κόσμο όπου οι άνθρωποι χρησιμοποιούσαν όμορφες λέξεις όπως ασφάλεια και αγάπη. Αλλά παρόλα αυτά εγκατέλειπαν παιδιά σε πάρκα. Κάτι μέσα στην Ελένη κινήθηκε. Ήταν ένα παράξενο συναίσθημα, σαν ένα κοιμισμένο μέρος της καρδιάς της να ξυπνούσε ξαφνικά. Γνώριζε αυτή την απόγνωση. Γνώριζε αυτή τη μοναξιά. Γνώριζε τι σήμαινε να σε αφήνουν πίσω, ξεχασμένο, σαν να μην έχεις σημασία. Και εκείνη τη στιγμή, κοιτάζοντας εκείνα τα 3 προσωπάκια που έκλαιγαν, πήρε μια απόφαση που θα άλλαζε τη ζωή της για πάντα. Δεν μπορούσε απλώς να φύγει και να τα αφήσει εκεί. Δεν μπορούσε. Με γρήγορες και αποφασιστικές κινήσεις, η Ελένη έλεγξε αν κάποιος παρακολουθούσε, πήρε το βαρύ καλάθι με τα 3 μωρά και άρχισε να περπατά. Εγκατέλειψε τα λουλούδια της εκεί, άφησε ό,τι είχε, γιατί τώρα είχε κάτι πολύ πιο σημαντικό να κουβαλήσει. Τα μωρά έκλαιγαν και εκείνη ψιθύριζε σιγανά λόγια, προσπαθώντας να τα ηρεμήσει, καθώς απομακρυνόταν από το πάρκο όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Το βάρος του καλαθιού ήταν σχεδόν αβάσταχτο για τα λεπτά της χέρια, αλλά δεν σταματούσε. Διέσχισε δρόμους, κατέβηκε από στενά που γνώριζε καλά, πέρασε κάτω από αερογέφυρες, μέχρι να φτάσει στο μέρος όπου είχε δημιουργήσει το καταφύγιό της. Ήταν μια παλιά εγκαταλελειμμένη αποθήκη, κοντά στη γραμμή του τρένου. Ένα μέρος που οι άστεγοι απέφευγαν, γιατί έλεγαν ότι ήταν στοιχειωμένο. Για την Ελένη αυτό σήμαινε ασφάλεια. Κανείς δεν την ενοχλούσε εκεί. Η αποθήκη
είχε σπασμένα παράθυρα και ξεφλουδισμένους τοίχους, αλλά είχε μετατρέψει μια γωνιά σε έναν σχετικά άνετο χώρο. Είχε στιβάξει χαρτόκουτα για να δημιουργήσει τοίχους, είχε βρει παλιές κουβέρτες που έβρισκε στα σημεία δωρεών και είχε ακόμη και μερικά πλαστικά μπουκάλια όπου αποθήκευε νερό. Ήταν το σπίτι της, ταπεινό και επισφαλές, αλλά ήταν δικό της. Έβαλε το καλάθι στο πάτωμα με προσοχή και κοίταξε τα μωρά. Συνέχιζαν να κλαίνε, τώρα με περισσότερη δύναμη. Η Ελένη ένιωσε τον πανικό να την κυριεύει. Τι είχε κάνει, πώς θα φρόντιζε 3 μωρά. Με το ζόρι μπορούσε να φροντίσει τον εαυτό της. Δεν είχε κατάλληλη τροφή, δεν είχε πάνες, δεν είχε τίποτα από όσα χρειάζονταν τα μωρά. Αλλά καθώς τα κοιτούσε, κάτι πιο δυνατό από τον φόβο την κατέλαβε. Για πρώτη φορά στη ζωή της δεν ήταν μόνη. Για πρώτη φορά υπήρχε κάποιος που εξαρτιόταν από αυτήν, που την χρειαζόταν. Και αυτό, με έναν παράξενο και βαθύ τρόπο, την έκανε να αισθάνεται λιγότερο χαμένη στον κόσμο. Πήρε ένα από τα μωρά στην αγκαλιά της, προσπαθώντας να μιμηθεί ό,τι είχε δει να κάνουν οι μητέρες. Το μικρό ήταν ελαφρύ και ζεστό, και όταν το πλησίασε στο στήθος της, ηρέμησε λίγο, πιθανότατα νιώθοντας τη ζεστασιά. Έκανε το ίδιο και με τα άλλα 2, εναλλάσσοντας, να νουρίζοντας το καθένα από αυτά, ενώ σκεφτόταν τι να κάνει. Χρειαζόταν γάλα. Αυτό ήταν προφανές. Αλλά το γάλα για μωρά δεν ήταν φθηνό, το ήξερε γιατί είχε δει τις τιμές στα φαρμακεία όταν ζητιάνευε στις πόρτες. Μέτρησε τα κέρματα που είχε φυλάξει σε ένα παλιό κουτί. Ήταν μόνο μερικά ευρώ. Δεν έφταναν για πολλά. Ενώ τα μωρά τελικά αποκοιμήθηκαν εξαντλημένα από το πολύ κλάμα, η Ελένη τα σκέπασε με τις καλύτερες κουβέρτες που είχε και βγήκε αναζητώντας βοήθεια. Ήξερε ότι δεν μπορούσε να πάει στις αρχές. Αν το έκανε, θα τις έπαιρναν τα μωρά και κάτι στο σημείωμα που είχε διαβάσει της έλεγε ότι αυτό θα ήταν επικίνδυνο για αυτά. Έπρεπε να εμπιστευτεί κάποιον, αλλά ποιον. Τότε σκέφτηκε την κυρία Σοφία. Η κυρία ήταν μια ηλικιωμένη που ζούσε σε ένα μικρό διαμέρισμα στο Παγκράτη, εκεί κοντά. Η Ελένη την γνώριζε γιατί που και που πουλούσε λουλούδια κοντά στην πολυκατοικία της και η κυρία Σοφία πάντα σταματούσε για να μιλήσει, πάντα αγόραζε ένα λουλούδι, πάντα ρωτούσε αν ήταν καλά. Ήταν η μόνη ενήλικη που φερόταν στην Ελένη σαν να ήταν ορατή, σαν να είχε σημασία. Με την καρδιά σφιγμένη από την αγωνία, η Ελένη έτρεξε μέχρι την πολυκατοικία της κυρίας Σοφίας. Ανέβηκε τις σκάλες μέχρι τον 3ο όροφο και χτύπησε την πόρτα. Πέρασαν μερικά λεπτά μέχρι να ανοίξει η πόρτα, αποκαλύπτοντας μια κυρία με άσπρα μαλλιά, στρογγυλά γυαλιά και ένα ευγενικό χαμόγελο που μετατράπηκε σε ανησυχία βλέποντας την κατάσταση του κοριτσιού. «Κυρία Σοφία, χρειάζομαι βοήθεια», είπε η Ελένη, και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό άφησε τα δάκρυα να κυλήσουν. «Βρήκα 3 εγκαταλελειμμένα μωρά στο πάρκο και δεν ξέρω τι να κάνω. Χρειάζονται γάλα, πάνες, χρειάζονται φροντίδα και εγώ δεν έχω τίποτα. Σας παρακαλώ, μπορείτε να με βοηθήσετε?» Η κυρία Σοφία έμεινε σιωπηλή για μια στιγμή, επεξεργαζόμενη αυτή την απίστευτη πληροφορία. Κοίταξε το κορίτσι, είδε την γνήσια απόγνωση στα μάτια του και χωρίς να κάνει ερωτήσεις που θα μπορούσαν να περιμένουν, απλώς είπε «Μπες μέσα, παιδί μου, θα το λύσουμε αυτό». Εκείνη τη στιγμή η Ελένη ήξερε ότι είχε κάνει τη σωστή επιλογή. Η κυρία Σοφία την ακολούθησε μέχρι την αποθήκη και όταν είδε τα 3 μωρά να κοιμούνται στο κομψό καλάθι, μέσα σε εκείνο το εγκαταλελειμμένο μέρος, έφερε τα χέρια της στο στήθος σε μια χειρονομία έκπληξης και συμπόνιας. «Θεέ μου», ψιθύρισε, «από πού ήρθαν αυτά τα παιδιά?» Η Ελένη της τα είπε όλα. Το πάρκο, το καλάθι, το σημείωμα. Έδειξε το χαρτί στην κυρία Σοφία, η οποία το διάβασε με αυξανόμενη προσοχή, συνοφριώνοντας τα φρύδια της. Η κυρία δεν είπε τίποτα για πολλή ώρα, απλώς παρατηρούσε τα μωρά με μια έκφραση που η Ελένη δεν μπορούσε να αποκρυπτογραφήσει πλήρως. «Αυτό είναι πολύ σοβαρό, παιδί μου», είπε τελικά η κυρία Σοφία. «Αυτά τα μωρά χρειάζονται ιατρική φροντίδα, χρειάζονται χαρτιά. Δεν μπορούμε απλώς να τα φροντίζουμε έτσι, κρυφά». «Αλλά το σημείωμα λέει ότι κινδυνεύουν», διαμαρτυρήθηκε η Ελένη. «Αν τα παραδώσω στις αρχές και αν το μάθουν οι λάθος άνθρωποι και αν τους συμβεί κάτι». Η κυρία Σοφία αναστέναξε. Ήταν μια αδύνατη κατάσταση. Από τη μία η ευθύνη να ενημερώσει τις αρχές. Από την άλλη ένα απελπισμένο κορίτσι και 3 μωρά που πράγματι
φαινόταν να έχουν αφαιθεί εκεί για κάποιο λόγο πέρα από την απλή εγκατάλειψη. Το σημείωμα υπονοούσε κάτι μεγαλύτερο, κάτι που περιλάμβανε μυστικά και κινδύνους που δεν καταλάβαινε. «Εντάξει», είπε τελικά, «θα κάνουμε το εξής. Θα σε βοηθήσω να τα φροντίσεις προς το παρόν, αλλά πρέπει να ανακαλύψουμε από πού προήλθαν. Αυτά τα ρούχα, αυτό το καλάθι, όλα αυτά κοστίζουν πολλά χρήματα. Κάποιος τα ψάχνει. Και πρέπει να μάθουμε ποια είναι αυτά τα παιδιά πριν αποφασίσουμε τι θα κάνουμε». Η Ελένη συμφώνησε, νιώθοντας μια τεράστια ανακούφιση να πλημμυρίζει το στήθος της. Δεν ήταν πια μόνη σε αυτό. Η κυρία Σοφία, με τη σοφία και την ευγένειά της, θα ήταν η σύμμαχός της. Τις επόμενες ημέρες καθιέρωσαν μια ρουτίνα. Η κυρία Σοφία αγόρασε βρεφικό γάλα, πάνες και άλλα απαραίτητα είδη. Η Ελένη περνούσε τον περισσότερο χρόνο της στο διαμέρισμα της κυρίας, φροντίζοντας τα μωρά με μια αφοσίωση που εξέπληξε ακόμη και την ίδια. Τα είχε ονομάσει, γιατί χρειαζόταν έναν τρόπο να τα ξεχωρίζει. Ονόμασε τα τρία Γαβριήλ, Ραφαήλ και Μιχαήλ. Ονόματα αγγέλων, γιατί είχαν εμφανιστεί στη ζωή της σαν μια απροσδόκητη ευλογία. Εν τω μεταξύ, στην άλλη άκρη της πόλης, στις πλούσιες συνοικίες που η Ελένη γνώριζε μόνο από μακριά, ένα δράμα τεραστίων διαστάσεων εκτιλισσόταν. Ο Αλέξανδρος Παπαδάκης ήταν ένα όνομα που εμφανιζόταν συχνά στις οικονομικές σελίδες των εφημερίδων. Στα 32 του χρόνια είχε μετατρέψει μια οικογενειακή εταιρεία τεχνολογίας σε μια αυτοκρατορία δισεκατομμυρίων, με διεθνή δραστηριότητα και συμβόλαια που κινούσαν αστρονομικά ποσά. Ήταν γνωστός για την οξυδέρκειά του, την ικανότητά του να παίρνει δύσκολες αποφάσεις και το διακριτικό του προφίλ, αποφεύγοντας τα φώτα της δημοσιότητας όποτε ήταν δυνατόν. Αλλά τίποτα, απολύτως τίποτα στη ζωή του δεν τον είχε προετοιμάσει για τον εφιάλτη που ξεκίνησε 3 μέρες πριν. Οι γη του είχαν εξαφανιστεί. 3 νεογέννητα μωρά τρίδημα είχαν χαθεί μετά από ένα περιστατικό που άφησε την πρώην σύζυγό του, την Έλενα, σε σοβαρή κατάσταση στο νοσοκομείο. Το αυτοκίνητο στο οποίο βρισκόταν με τα μωρά είχε βγει από την πορεία του σε μια στροφή της λεωφόρου Κηφισού, προσκρούοντας σε ένα προστατευτικό τυχείο. Οι συνθήκες ήταν ομιχλώδεις. Δεν υπήρχαν ίχνη φρεναρίσματος, δεν υπήρχαν σημάδια μηχανικής βλάβης. Και μάρτυρες ισχυρίζονταν ότι ένα άλλο όχημα φαινόταν να έχει κλείσει το αυτοκίνητο της Έλενας δευτερόλεπτα πριν από το ατύχημα. Όταν ο Αλέξανδρος έφτασε στο νοσοκομείο, η Έλενα ήταν αναίσθητη, συνδεδεμένη με μηχανήματα και τα μωρά δεν ήταν πουθενά. Η αστυνομία κλήθηκε αμέσως, αλλά οι έρευνες φαινόταν να κινούνται σε κύκλους. Δεν υπήρχαν ίχνη των μωρών στον τόπο του ατυχήματος, δεν υπήρχαν εικόνες σε κοντινές κάμερες, ήταν σαν να είχαν απλώς εξατμιστεί. Ο Αλέξανδρος κινητοποίησε όλους τους πόρους που είχε. Προσέλαβε ιδιωτικούς ερευνητές, πρόσφερε αμοιβή 10 εκατομμυρίων ευρώ για πληροφορίες που θα οδηγούσαν στους γιους του, πίεσε τις αρχές να επιταχύνουν τις έρευνες. Η είδηση εξαπλώθηκε στην πόλη σαν φωτιά σε ξερά χόρτα. Τα εξαφανισμένα τρίδημα του δισεκατομμυριούχου επιχειρηματία έγιναν πρωτοσέλιδο και όλη η Αθήνα είχε τα μάτια της ανοιχτά. Αλλά ανάμεσα σε όλες τις ψεύτικες πληροφορίες, ανάμεσα σε όλους τους καιροσκόπους που εμφανίζονταν ισχυριζόμενοι ότι είχαν πληροφορίες μόνο για να προσπαθήσουν να πάρουν την αμοιβή, ανάμεσα σε όλο το χάος που επικράτησε, υπήρχε μια αλήθεια που κανείς δεν φανταζόταν. Τα μωρά βρίσκονταν λίγα χιλιόμετρα μακριά, στην αγκαλιά ενός κοριτσιού του δρόμου που είχε αποφασίσει να τα προστατεύσει με όλες τις δυνάμεις. Και ενώ ο Αλέξανδρος Παπαδάκης κινητοποιούσε την αυτοκρατορία του για να βρει τους γιους του, η Ελένη τραγουδούσε νανουρίσματα που επινοούσε, κουνώντας τον Γαβριήλ, τον Ραφαήλ και τον Μιχαήλ στα αδύνατα χέρια της, υποσχόμενη τους ότι δεν θα τους άφηνε ποτέ μόνους, ότι δεν θα τους εγκατέλειπε ποτέ γιατί ήξερε ακριβώς πώς ήταν να μεγαλώνεις χωρίς να έχεις κανέναν. Και έτσι, χωρίς κανένας από τους δύο να το γνωρίζει, οι ζωές τους ήταν ήδη συνυφασμένες με έναν τρόπο που κανένας τους δεν θα μπορούσε να φανταστεί. Η μοίρα είχε τοποθετήσει αυτά τα 3 μικρά πλάσματα ως γέφυρα μεταξύ 2 εντελώς διαφορετικών κόσμων. Και αυτό που θα ακολουθούσε θα δοκίμαζε το θάρρος, την πίστη και την αγάπη όλων των εμπλεκομένων με τρόπους που κανείς δεν ήταν προετοιμασμένος να αντιμετωπίσει.
Η πρώτη εβδομάδα φροντίδας του Γαβριήλ, του Ραφαήλ και του Μιχαήλ ήταν σαν να ζούσε σε ένα παράξενο όνειρο, όπου το αδύνατο γινόταν ρουτίνα. Η Ελένη ανακάλυψε ότι η φροντίδα 3 μωρών απαιτούσε πολύ περισσότερα από όσα είχε φανταστεί. Τα μπιμπερό έπρεπε να ετοιμάζονται κάθε 3 ώρες, οι πάνες να αλλάζονται συνεχώς, και τα μικρά έκλαιγαν για λόγους που δεν μπορούσε πάντα να καταλάβει. Αλλά υπήρχε κάτι βαθιά μεταμορφωτικό σε αυτή την εμπειρία. Για πρώτη φορά στη ζωή της, η Ελένη είχε έναν σκοπό που ξεπερνούσε την απλή επιβίωση. Δεν αφορούσε μόνο την έβρεση φαγητού για την επόμενη μέρα ή ενός ασφαλούς μέρους για να κοιμηθεί. Αφορούσε τη φροντίδα, την προστασία, την αγάπη, και όσο περισσότερο χρόνο περνούσε με τα τρίδημα, τόσο περισσότερο ένιωθε να μεγαλώνει μέσα της μια άγρια και προστατευτική αγάπη που δεν ήξερε ότι ήταν ικανή να νιώσει. Η κυρία Σοφία είχε γίνει η σύντροφός της σε αυτό το απίθανο ταξίδι. Η ηλικιωμένη που ζούσε μόνη της από τότε που χείρεψε πριν από 10 χρόνια, βρήκε σε αυτά τα παιδιά και σε αυτό το θαραλέο κορίτσι ένα νέο νόημα για τις μέρες της. Κάθε πρωί ξυπνούσε νωρίς και ετοίμαζε όλα όσα θα ήταν απαραίτητα. Αποστήρωνε μπιμπερό, ξεχώριζε καθαρές πάνες, ζέστενε νερό για τα μπάνια. Και ενώ το έκανε αυτό, παρατηρούσε την Ελένη με ένα μείγμα θαυμασμού και ανησυχίας. Το κορίτσι είχε μεταμορφωθεί μέσα σε λίγες μέρες. Δεν ήταν πια απλώς η αόρατη πολίτρια λουλουδιών που περιπλανιόταν στους δρόμους. Είχε αναλάβει μια τεράστια ευθύνη και αυτό την έκανε να φαίνεται μεγαλύτερη, πιο αποφασισμένη. Η κυρία Σοφία έβλεπε στα μάτια της μια δύναμη που πολλοί ενήλικες δεν είχαν, αλλά έβλεπε και τον φόβο. Τον συνεχή φόβο ότι κάτι θα μπορούσε να συμβεί, ότι κάποιος θα το ανακάλυπτε, ότι τα μωρά θα της τα έπαιρναν από την αγκαλιά. «Αγαπητή μου», είπε η κυρία Σοφία ένα πρωί, ενώ η Ελένη νανούριζε τον Ραφαήλ για να κοιμηθεί μετά το τάισμα. «Πρέπει να μιλήσουμε για αυτό. Δεν μπορούμε να κρατάμε 3 μωρά κρυμμένα για πάντα. Χρειάζονται εμβόλια, ιατρική παρακολούθηση, χαρτιά». Η Ελένη έσφιξε το μωρό στο στήθος της, σαν η χειρονομία να μπορούσε να το προστατεύσει από οποιαδήποτε απειλή. «Το ξέρω, κυρία Σοφία, αλλά το σημείωμα έλεγε ότι κινδυνεύουν, αν το πω σε κάποιον, κι αν το μάθουν οι λάθος άνθρωποι, κι αν πρέπει να το μάθουν οι σωστοί άνθρωποι», αντέτεινε η ηλικιωμένη ευγενικά. «Κοίτα, αυτά τα ρούχα που φορούσαν, αυτό το ακριβό καλάθι, όλα αυτά δείχνουν ότι αυτά τα μωρά προέρχονται από μια οικογένεια με οικονομική άνεση. Κάποιος τα ψάχνει, είμαι σίγουρη, κι αν είναι οι αληθινοί γονείς, κι αν είναι απελπισμένοι». Η Ελένη ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος. Δεν το είχε σκεφτεί έτσι. Στο μυαλό της, όποιος εγκατέλειπε μωρά σε ένα πάρκο δεν άξιζε να ονομάζεται πατέρας ή μητέρα. Αλλά η κυρία Σοφία είχε δίκιο. Υπήρχαν πολλά κομμάτια αυτού του παζλ που δεν καταλάβαινε. «Θα κάνουμε κάτι», πρότεινε η κυρία Σοφία. «Θα αγοράσω μια εφημερίδα. Αν υπάρχει κάτι για εξαφανισμένα μωρά, τουλάχιστον θα ξέρουμε ποιος τα ψάχνει. Και τότε μπορούμε να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε». Η Ελένη συμφώνησε, αν και διστακτικά. Η κυρία Σοφία βγήκε και επέστρεψε μισή ώρα αργότερα με 3 διαφορετικές εφημερίδες και αυτό που βρήκαν στα πρωτοσέλιδα τις άφησε άφωνες. Επιχειρηματίας προσφέρει 10 εκατομμύρια για πληροφορίες σχετικά με εξαφανισμένα τρίδημα, φώναζε το εξώφυλλο της κύριας αθηναϊκής εφημερίδας. Υπήρχαν φωτογραφίες. Μια φωτογραφία ενός νεαρού, όμορφου άνδρα με σκούρο κοστούμι με έκφραση βαθιάς οδύνης. Και δίπλα φωτογραφίες των 3 μωρών, πανομοιότυπων, με τα ίδια ευαίσθητα προσωπάκια που τώρα κοιμόντουσαν ήσυχα στο διαμέρισμα της κυρίας Σοφίας. Η Ελένη ένιωσε τον κόσμο να γυρίζει. 10 εκατομμύρια. Ήταν ένας αριθμός τόσο μεγάλος που δεν μπορούσε καν να τον κατανοήσει πλήρως. Και εκείνος ο άνδρας στη φωτογραφία, ο Αλέξανδρος Παπαδάκης, ήταν ο πατέρας των μωρών. Διάβασε το άρθρο με δυσκολία, καθώς δεν είχε ακόμη κατακτήσει πλήρως την ανάγνωση και η κυρία Σοφία τη βοήθησε, διαβάζοντας δυνατά. Η ιστορία ήταν τραγική. Τα μωρά είχαν εξαφανιστεί μετά από ένα τροχαίο που άφησε τη μητέρα σε σοβαρή κατάσταση στο νοσοκομείο. Οι αρχές ερευνούσαν, αλλά δεν υπήρχαν συγκεκριμένα στοιχεία. Ο Αλέξανδρος είχε κινητοποιήσει όλους τους δυνατούς πόρους, είχε προσλάβει τους καλύτερους ερευνητές, είχε προσφέρει εξωφρενικές αμοιβές. Ολόκληρη η πόλη είχε τα μάτια της ανοιχτά.
Αλλά αυτό που τράβηξε περισσότερο την προσοχή της Ελένης ήταν μια λεπτομέρεια που αναφέρθηκε σχεδόν παρεμπιπτόντως στο άρθρο. Πηγές κοντά στην οικογένεια αποκαλύπτουν ότι υπάρχουν εσωτερικές διαμάχες που σχετίζονται με τη δισεκατομμυριούχα κληρονομιά της οικογένειας Παπαδάκη και ορισμένοι ερευνητές δεν αποκλείουν την πιθανότητα εμπλοκής κοντινών προσώπων στην εξαφάνιση των μωρών. Εσωτερικές διαμάχες, δισεκατομμυριούχα κληρονομιά. Οι λέξεις αντίχησαν στο μυαλό της Ελένης. Το σημείωμα έβγαζε νόημα τώρα. Τα μωρά δεν είχαν απλώς εγκαταλειφθεί, κάποιος τα είχε κρύψει, ίσως για να τα προστατεύσει από κάτι ή κάποιον μέσα στην ίδια την οικογένεια. «Κυρία Σοφία», ψιθύρισε η Ελένη με τα μάτια γουρλωμένα, «κι αν το σημείωμα είναι αληθινό, κι αν όντως κινδυνεύουν». Η ηλικιωμένη έπιασε τα χέρια του κοριτσιού. «Τότε πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικές. Αν εμπλέκονται επικίνδυνοι άνθρωποι, δεν μπορούμε απλώς να εμφανιστούμε με τα μωρά. Χρειαζόμαστε ένα σχέδιο». Αλλά ενώ συζητούσαν προσπαθώντας να κατανοήσουν την πολυπλοκότητα της κατάστασης στην οποία είχαν βρεθεί, στην άλλη άκρη της πόλης, στα πολυτελή γραφεία της Παπαδάκης Τεχνολογίες, ο Αλέξανδρος έδινε τις δικές του μάχες. Δεν είχε κοιμηθεί καλά από την εξαφάνιση των γιών του. Περνούσε τις μέρες του ανάμεσα σε συναντήσεις με ερευνητές, συνομιλίες με τις αρχές και επισκέψεις στο νοσοκομείο όπου η Έλενα παρέμενε αναίσθητη. Οι γιατροί έλεγαν ότι ήταν σταθερή, αλλά δεν υπήρχε πρόβλεψη για το πότε θα ξυπνούσε. Και ενώ εκείνη κοιμόταν, ανίκανη να απαντήσει σε οποιαδήποτε ερώτηση, ο Αλέξανδρος βρισκόταν βυθισμένος σε έναν ατελείωτο εφιάλτη. Εκείνο το απόγευμα βρισκόταν στο γραφείο του στον τελευταίο όροφο του εμπορικού κτηρίου στη Λεωφόρο Κηφισίας, με πανοραμική θέα στην πόλη που απλωνόταν μέχρι εκεί που έφτανε το μάτι. Αλλά δεν έβλεπε το τοπίο. Έβλεπε μόνο τις φωτογραφίες των γιών του σκορπισμένες στο τραπέζι, τις αναφορές των ερευνητών που δεν οδηγούσαν πουθενά και τον αυξανόμενο σωρό από τηλεφωνήματα ανθρώπων που ισχυρίζονταν ότι είχαν πληροφορίες, αλλά που πάντα αποδεικνύονταν ψεύτικες. «Κύριε Αλέξανδρε», είπε η Μαρία, η προσωπική του βοηθός για περισσότερα από 5 χρόνια, μπαίνοντας στο γραφείο με ανήσυχη έκφραση. «Ο κύριος Αύγουστος είναι εδώ. Είπε ότι είναι επίγον». Ο Αλέξανδρος της έκανε νόημα να τον αφήσει να μπει. Ο Αύγουστος Παπαδάκης ήταν ο θείος του, μεγαλύτερος αδελφός του αείμνηστου πατέρα του και αντιπρόεδρος της εταιρείας. Ένας άνδρας 60 ετών, με άψογα χτενισμένα γκρίζα μαλλιά, πάντα ντυμένος με ακριβά ιταλικά κοστούμια και μια έκφραση αιώνιας σοβαρότητας. «Αλέξανδρε», είπε ο Αύγουστος κλείνοντας την πόρτα πίσω του, «πρέπει να μιλήσουμε». «Για ποιο πράγμα?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, χωρίς να πάρει τα μάτια του από τις φωτογραφίες των γιών του. «Για την κατάσταση της εταιρείας, για τις αποφάσεις που πρέπει να πάρεις. Λείπεις μέρες τώρα, οι σημαντικές συναντήσεις ακυρώνονται, οι επενδυτές ανησυχούν». «Οι γη μου εξαφανίστηκαν, Αύγουστε. Πραγματικά πιστεύεις ότι με νοιάζουν οι συναντήσεις αυτή τη στιγμή?» «Καταλαβαίνω τον πόνο σου, ανιψιέ, αλλά η εταιρεία δεν μπορεί να σταματήσει. Ο πατέρας σου την έχτιζε για δεκαετίες και εσύ την μετέτρεψες σε αυτοκρατορία. Δεν μπορείς να αφήσεις τα πάντα να καταρρεύσουν εξαιτίας μιας προσωπικής τραγωδίας». Ο Αλέξανδρος ένιωσε τον θυμό να φουντώνει. «Εξαιτίας μιας προσωπικής τραγωδίας, η γη μου είναι απλώς μια προσωπική τραγωδία για σένα». Ο Αύγουστος αναστέναξε, σαν να είχε να κάνει με ένα πεισματάρικο παιδί. «Δεν εννοούσα αυτό, αλλά πρέπει να είσαι λογικός. Οι πιθανότητες να βρεθούν τα παιδιά μειώνονται κάθε μέρα. Πρέπει να αρχίσεις να αποδέχεσαι ότι ίσως να μην υπάρχει αίσιο τέλος εδώ». «Βγες από το γραφείο μου», είπε ο Αλέξανδρος με επικίνδυνα χαμηλή φωνή. «Αλέξανδρε, γίνε λογικός. Προσπαθώ να βοηθήσω. Αν δεν μπορείς να πάρεις τις απαραίτητες αποφάσεις, ίσως θα έπρεπε να εξετάσεις το ενδεχόμενο να παραδώσεις προσωρινά την Προεδρία σε κάποιον πιο ικανό να διαχειριστεί τις ευθύνες. Βγες έξω. Τώρα». Ο Αύγουστος τον κοίταξε για πολλή ώρα, μετά σήκωσε τους ώμους και βγήκε, κλείνοντας την πόρτα με περισσότερη δύναμη από ό,τι χρειαζόταν. Ο Αλέξανδρος έμεινε εκεί, τρέμοντας από θυμό και απογοήτευση. Ο θείος του δεν είχε ποτέ αποδεχτεί το γεγονός ότι ο πατέρας του Αλέξανδρου, πριν πεθάνει 5 χρόνια πριν, είχε επιλέξει τον ανιψιό και όχι τον αδελφό,
για να αναλάβει τον έλεγχο της εταιρείας. Από τότε ο Αύγουστος ζούσε στη σκιά, πάντα αμφισβητώντας τις αποφάσεις, πάντα προσπαθώντας να υπονομεύσει την εξουσία του. Αλλά αυτό δεν είχε σημασία τώρα, τίποτα δεν είχε σημασία εκτός από το να βρει τον Γαβριήλ, τον Ραφαήλ και τον Μιχαήλ. Γιατί ναι, τους είχε ονομάσει. Ακόμα κι αν ήταν απλώς μωρά λίγων εβδομάδων, ακόμα κι αν μετά βίας είχε προλάβει να τους γνωρίσει πριν από το περιστατικό, τους είχε ονομάσει με ονόματα αγγέλων, γιατί προσευχόταν κάθε μέρα να τους προστατεύουν άγγελοι όπου κι αν βρίσκονταν. Το τηλέφωνο χτύπησε. Ήταν ο Στράτος Φωτίου, ο ιδιωτικός ερευνητής που είχε προσλάβει. Ένας από τους καλύτερους στη χώρα, όπως έλεγαν, ειδικευμένος σε πολύπλοκες υποθέσεις. «Κύριε Αλέξανδρε, έχουμε ένα στοιχείο. Ένα φαρμακείο στο Παγκράτη κατέγραψε την αγορά μεγάλης ποσότητας βρεφικού γάλακτος και πανών για νεογέννητα από μια ηλικιωμένη κυρία. Η ποσότητα είναι συμβατή με 3 μωρά. Η φαρμακοποιός το βρήκε παράξενο και σημείωσε τη διεύθυνση όταν η κυρία πλήρωσε με κάρτα. Ο Αλέξανδρος ένιωσε την καρδιά του να χτυπά δυνατά. Παγκράτη δεν ήταν μακριά από τον εθνικό κήπο, όπου ορισμένοι μάρτυρες ισχυρίζονταν ότι είχαν δει κάτι παράξενο το πρωί της εξαφάνισης. «Ποια είναι η διεύθυνση?» Ο Στράτος του έδωσε την πληροφορία. Ο Αλέξανδρος ήταν ήδη όρθιος παίρνοντας το σακάκι του. «Πάω εκεί τώρα». «Κύριε Αλέξανδρε, περιμένετε. Μπορεί να μην είναι τίποτα. Μπορεί να είναι απλώς μια σύμπτωση. Αφήστε την ομάδα μου να το ελέγξει πρώτα». «Όχι. Αν υπάρχει η παραμικρή πιθανότητα να είναι η γη μου, πρέπει να είμαι εκεί». Ενώ ο Αλέξανδρος διέσχιζε την πόλη μέσα στο χαοτικό απογευματινό μποτιλιάρισμα της Αθήνας, η καρδιά του ταλαντευόταν μεταξύ ελπίδας και φόβου. Κι αν ήταν αυτή, κι αν μετά από μέρες εφιάλτη μπορούσε επιτέλους να κρατήσει ξανά τους γιους του, αλλά κι αν ήταν απλώς ένα ακόμη ψεύτικο στοιχείο, μια ακόμη κατεστραμμένη ελπίδα. Στο διαμέρισμα της κυρίας Σοφίας η Ελένη ένιωθε μια αυξανόμενη ανησυχία. Υπήρχε κάτι στον αέρα, μια ένταση που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Είχε μάθει στον δρόμο να εμπιστεύεται τα ενστικτά της και εκείνη τη στιγμή κάθε ίνα του είναι της έλεγε ότι κάτι επρόκειτο να συμβεί. «Κυρία Σοφία», είπε ξαφνικά, «νομίζω ότι θα έπρεπε να φύγουμε από εδώ για λίγο, να πάμε τα μωρά κάπου αλλού». «Γιατί, παιδί μου, τι συνέβη?» «Δεν ξέρω να το εξηγήσω, απλώς νιώθω ότι δεν είμαστε ασφαλείς εδώ». Η κυρία Σοφία πήγαινε να απαντήσει όταν χτύπησε το κουδούνι. Οι δυο τους κοιτάχτηκαν, ο στιγμιαίος φόβος να καθρεφτίζεται στα πρόσωπά τους. Η ηλικιωμένη πήγε στο θυροτηλέφωνο με προσοχή. «Ποιος είναι?» «Καλησπέρα, κυρία. Είμαι ιδιωτικός ερευνητής. Κάνω ερωτήσεις για εξαφανισμένα μωρά στην περιοχή. Θα μπορούσατε να μου διαθέσετε λίγα λεπτά?» Η Ελένη ένιωσε το αίμα της να παγώνει. Πήρε γρήγορα τα 3 μωρά, τα έβαλε στο πίσω δωμάτιο, κλείνοντας την πόρτα με προσοχή. Η κυρία Σοφία την κοίταξε αναποφάσιστη για το τι να κάνει. «Μην ανοίξετε», ψιθύρισε η Ελένη. «Σας παρακαλώ». Αλλά ήταν ήδη αργά. Το κουδούνι χτύπησε ξανά, πιο επίμονα, και τότε μια διαφορετική φωνή, πιο βαθιά, πιο απελπισμένη. «Σας παρακαλώ, αν υπάρχει κάποιος εκεί, θέλω μόνο να μάθω αν είδατε κάτι. Οι γη μου εξαφανίστηκαν. Είναι 3 μωρά, τρίδημα. Απλώς πρέπει να ξέρω αν είναι καλά». Ήταν η φωνή του Αλέξανδρου. Ακόμα και αν δεν τον είχε ακούσει ποτέ πριν, η Ελένη ήξερε ότι ήταν αυτός. Υπήρχε κάτι σε εκείνη τη φωνή, μια απόγνωση τόσο βαθιά και γνήσια που άγγιξε κάτι μέσα της. Πλησίασε στο θυροτηλέφωνο με την καρδιά να χτυπά σαν ταμπούρλο στο στήθος. Η κυρία Σοφία την παρακολουθούσε, τρομαγμένη. Η Ελένη πήρε το ακουστικό με τρεμάμενα χέρια και πριν προλάβει να το σκεφτεί καλύτερα, πριν ο φόβος την εμποδίσει, πάτησε το κουμπί. «Είναι ασφαλής», είπε με φωνή χαμηλή αλλά σταθερή. «Η γη σας είναι ασφαλής». Από την άλλη πλευρά, στην είσοδο της πολυκατοικίας, ο Αλέξανδρος ένιωσε τα πόδια του να λυγίζουν. Ο Στράτος, δίπλα του, άρχισε αμέσως να δίνει οδηγίες στην ομάδα, αλλά ο Αλέξανδρος δεν άκουγε τίποτα άλλο εκτός από εκείνη τη φωνή. Μια φωνή παιδιού που έλεγε ότι η γη του ήταν ασφαλής. «Σας παρακαλώ», είπε παλεύοντας να κρατήσει τη φωνή του ελεγχόμενη. «Σας παρακαλώ, αφήστε με να τους δω, απλώς πρέπει να ξέρω ότι είναι καλά». Υπήρξε σιωπή από την άλλη πλευρά. Ο Αλεξάνδρος περίμενε κάθε δευτερόλεπτο να μοιάζει με αιωνιότητα. Και τότε η φωνή επέστρεψε. «Πρέπει να ξέρετε κάτι πριν.
Κάποιος τους άφησε στο πάρκο επίτηδες. Υπήρχε ένα σημείωμα. Έλεγε ότι κινδύνευαν, ότι έπρεπε να μείνουν κρυμμένοι. Τους βρήκα τυχαία και τους φροντίζω γιατί δεν μπορούσα να τους αφήσω μόνους. Αλλά αν ανοίξω αυτή την πόρτα, πρέπει να είμαι σίγουρη ότι είστε αυτός που λέτε ότι είστε και ότι θα είναι ασφαλής μαζί σας. Ο Αλέξανδρος ένιωσε δάκρυα να καίνε τα μάτια του. Ένα σημείωμα. Κάποιος τους είχε κρύψει σκόπιμα. Οι υποψίες που είχε από την αρχή επιβεβαιώνονταν. Κάποιος στη δική του οικογένεια εμπλεκόταν σε αυτό. «Είμαι ο πατέρας τους», είπε με σπασμένη φωνή. «Αλέξανδρος Παπαδάκης, και ορκίζομαι σε ό,τι έχω ιερό ότι θέλω μόνο να τους προστατεύσω. Σας παρακαλώ, αφήστε με να τους δω». Η Ελένη κοίταξε την κυρία Σοφία. Η ηλικιωμένη είχε δάκρυα στα μάτια και έγνεψε καταφατικά. Ήταν πολλά πράγματα που συνέβαιναν ταυτόχρονα, πολλές αδύνατες αποφάσεις για ένα 7χρονο κορίτσι. Αλλά σε εκείνη την απελπισμένη φωνή από την άλλη πλευρά του θυροτηλεφώνου άκουσε τον ίδιο πόνο που ένιωθε όταν σκεφτόταν να χάσει τα μωρά. Ήταν η φωνή ενός πατέρα που αγαπούσε τα παιδιά του. Με τρεμάμενα δάχτυλα πάτησε το κουμπί που άνοιγε την πόρτα της πολυκατοικίας. Και ενώ άκουγε τα βήματα να ανεβαίνουν τις σκάλες, έσφιξε τα μωρά πάνω της, προσευχόμενη να κάνει το σωστό, να μην θέσει σε κίνδυνο αυτή η απόφαση τις 3 πολύτιμες ζωές που είχε ορκιστεί να προστατεύσει. Όταν η κυρία Σοφία άνοιξε την πόρτα του διαμερίσματος, ο Αλέξανδρος Παπαδάκης μπήκε και σταμάτησε. Εκεί, όρθιο στο ταπεινό σαλόνι, με 3 μωρά στην αγκαλιά, στεκόταν ένα μικρό αδύνατο κορίτσι, με φθαρμένα ρούχα και τεράστια μάτια γεμάτα δάκρυα και αποφασιστικότητα, και στην αγκαλιά της, τυλιγμένη σε απλές αλλά καθαρές κουβέρτες, ήταν η γη του, ο Γαβριήλ, ο Ραφαήλ και ο Μιχαήλ. Τα μωρά του, ζωντανά, ασφαλή. Ο Αλέξανδρος έκανε ένα βήμα μπροστά, μετά άλλο ένα, μέχρι που βρέθηκε αρκετά κοντά για να δει τα προσωπάκια που δεν είχε δει για μέρες που έμοιαζαν με αιωνιότητα. Και τότε, ανίκανος να κρατηθεί άλλο, κατέρευσε στα γόνατα στο πάτωμα, κλαίγοντας με λυγμούς όπως δεν είχε κλάψει από τότε που ήταν παιδί, απλώνοντας τα χέρια σε μια σιωπηλή παράκληση. Η Ελένη κοίταξε αυτόν τον ισχυρό άνδρα, γονατισμένο μπροστά της, εντελώς συντετριμμένο από τη συγκίνηση, και αργά, με προσοχή, άρχισε να του δίνει τα μωρά στην αγκαλιά, ένα-ένα. Και ενώ το έκανε, ψιθύρισε λόγια που ο Αλέξανδρος δεν θα ξεχνούσε ποτέ. «Τους φρόντισα, υποσχέθηκα ότι δεν θα τους άφηνα ποτέ μόνους, υποσχέθηκα ότι θα τους προστάτευα. Πρέπει να υποσχεθείτε το ίδιο, πρέπει να τους προστατεύσετε από όποιον το έκανε αυτό, πρέπει να τους κρατήσετε ασφαλείς». Ο Αλέξανδρος κράτησε τους 3 γιους του στο στήθος του, νιώθοντας τη ζεστασιά τους, τη μυρωδιά τους, την πραγματικότητά τους, και κοιτάζοντας εκείνο το θαραλέο κορίτσι που τους είχε σώσει, που τους είχε φροντίσει με αγάπη όταν κανείς άλλος δεν ήταν εκεί, έδωσε τη μόνη υπόσχεση που είχε σημασία. «Το υπόσχομαι, και εσύ θα είσαι ασφαλής. Έσωσες τους γιους μου και θα περάσω το υπόλοιπο της ζωής μου ευγνωμονώντας σε γι' αυτό». Αλλά κανένας τους δεν ήξερε ότι, στην άλλη άκρη της πόλης, σε ένα γραφείο με θέα τον εθνικό κήπο, ο Αύγουστος Παπαδάκης δεχόταν ένα τηλεφώνημα που θα τον έκανε να χαμογελάσει για πρώτη φορά μετά από μέρες. Οι άνδρες του είχαν εντοπίσει τα μωρά. Και παρόλο που το αρχικό σχέδιο είχε αποτύχει, υπήρχε ακόμα χρόνος για να διορθωθούν τα λάθη. Υπήρχε ακόμα χρόνος για να διασφαλιστεί ότι εκείνη η δισεκατομμυριούχα κληρονομιά δεν θα έπεφτε στα χέρια 3 παιδιών που, κατά την άποψή του, δεν άξιζαν την κληρονομιά της οικογένειας. Το παιχνίδι απήχε πολύ από το να τελειώσει. Οι επόμενες μέρες μετά την επανένωση του Αλέξανδρου με τους γιους του ήταν σαν να ζούσε σε 2 κόσμους ταυτόχρονα. Από τη μία, η συντριπτική χαρά του να τους έχει πίσω, να μπορεί να τους κρατά, να τους ταΐζει, να βλέπει τα προσωπάκια τους ενώ κοιμόντουσαν. Από την άλλη, η βασανιστική βεβαιότητα ότι κάποιος είχε προσπαθήσει να του το στερήσει αυτό και ότι αυτό το άτομο ήταν ακόμα εκεί έξω, περιμένοντας μία άλλη ευκαιρία. Ο Αλέξανδρος είχε πάει τα μωρά στη ρετυρέ του στην Κηφισιά, ένα ευρύχωρο και πολυτελές διαμέρισμα στον τελευταίο όροφο ενός σύγχρονου κτηρίου με 24ωρη ασφάλεια. Προσέλαβε εξειδικευμένες νοσοκόμες, ιδιώτες παιδίατρους, εγκατέστησε κάμερες σε κάθε δωμάτιο, αλλά πιο σημαντικό,
Από όλα αυτά είχε φέρει μαζί του την Ελένη. Το κορίτσι είχε αρνηθεί να αφήσει τα μωρά αρχικά. Ακόμα και όταν ο Αλέξανδρος της εξήγησε ότι θα ήταν ασφαλή, ότι θα είχαν όλη την απαραίτητη φροντίδα, εκείνη κρατήθηκε από τον Γαβριήλ, τον Ραφαήλ και τον Μιχαήλ σαν το να τους αφήσει να σήμαινε ότι θα τους έχανε για πάντα. Ήταν η κυρία Σοφία που την έπεισε. «Παιδί μου», είπε η ηλικιωμένη κρατώντας το πρόσωπο της Ελένης ανάμεσα στα χέρια της. «Έσωσες αυτά τα παιδιά. Αλλά τώρα χρειάζονται πράγματα που εσύ δεν μπορείς να τους δώσεις. Χρειάζονται γιατρούς, φροντίδα που κοστίζει πολλά χρήματα. Ο πατέρας τους μπορεί να το προσφέρει αυτό. Αλλά κοίτα τι σου προσφέρει. Θέλει να μείνεις κοντά τους. Θέλει να είσαι μέρος της ζωής τους. Αυτό δεν είναι απώλεια, αγαπητή μου. Αυτό είναι να κερδίζεις μια οικογένεια». Αυτές οι λέξεις αντίχησαν στην καρδιά της Ελένης. Μια οικογένεια. Κάτι που μετά βίας θυμόταν να είχε ποτέ. Η ιδέα ήταν τρομακτική και υπέροχη ταυτόχρονα. Και όταν ο Αλέξανδρος γονάτισε μπροστά της, κοιτάζοντάς την στα μάτια με απόλυτη ειλικρίνεια, και είπε ότι θα ήταν πάντα καλοδεχούμενη στο σπίτι του, ότι θα μπορούσε να βλέπει τα μωρά όποτε ήθελε, ότι θα φρόντιζε, και εκείνη, η Ελένη ένιωσε κάτι μέσα της να υποχωρεί. Δέχτηκε να πάει, αλλά με έναν όρο. Η κυρία Σοφία έπρεπε επίσης να είναι μέρος αυτού. Η ηλικιωμένη ήταν το μόνο άτομο που την είχε βοηθήσει όταν το χρειαζόταν και δεν θα την εγκατέλειπε. Ο Αλέξανδρος, κατανοώντας τη βαθιά αφοσίωση αυτού του μικρού κοριτσιού με την τεράστια καρδιά, συμφώνησε αμέσως. Η κυρία Σοφία θα ήταν πάντα καλοδεχούμενη και θα εξασφάλιζε ότι θα είχε ό,τι χρειαζόταν. Έτσι η Ελένη βρέθηκε λίγες μέρες αργότερα σε ένα δωμάτιο μεγαλύτερο από οποιοδήποτε μέρος είχε ζήσει ποτέ. Ένα δωμάτιο με αληθινό κρεβάτι, μαλακές κουβέρτες, παιχνίδια που δεν είχε φανταστεί ποτέ ότι θα είχε. Τα ρούχα που της είχε αγοράσει ο Αλέξανδρος ήταν τακτοποιημένα στην ντουλάπα, όλα καινούρια, όλα στο σωστό μέγεθος. Υπήρχε ακόμη και ένα μπάνιο μόνο για εκείνη, με ζεστό νερό και αφράτες πετσέτες. Ήταν όλα τόσο διαφορετικά που μερικές φορές ξυπνούσε μέσα στη νύχτα, νομίζοντας ότι ονειρευόταν, και έπρεπε να πάει στο δωμάτιο των μωρών για να βεβαιωθεί ότι αυτό ήταν πραγματικό. Και κάθε φορά που έμπαινε εκεί, έβρισκε τον Αλέξανδρο καθισμένο σε μια πολυθρόνα ανάμεσα στις 3 κούνιες, να φυλάει τον ύπνο των γιών του, σαν να φοβόταν ότι θα μπορούσαν να εξαφανιστούν ξανά αν ανοιγόκλεινε τα μάτια του. Τις πρώτες νύχτες ούτε καν μιλούσαν, απλώς έμεναν εκεί, αυτοί κι αυτός, σιωπηλοί, παρατηρώντας τον Γαβριήλ, τον Ραφαήλ και τον Μιχαήλ να κοιμούνται. Αλλά με το πέρασμα των ημερών άρχισαν να συζητούν. Ο Αλέξανδρος ρωτούσε για τη ζωή της και η Ελένη σιγά σιγά άρχισε να του λέει. Όχι τα πάντα, γιατί υπήρχαν πράγματα που πονούσαν υπερβολικά για να τα εκφράσει με λόγια, αλλά αρκετά για να καταλάβει από πού προερχόταν, τι είχε επιβιώσει, το θάρρος που χρειαζόταν για να συνεχίσει. Και όσο περισσότερο ο Αλέξανδρος γνώριζε αυτό το κορίτσι, τόσο περισσότερο θαύμαζε. Ήταν μόλις 7 ετών, αλλά διέθετε μια σοφία και μια δύναμη που πολλοί ενήλικες δεν είχαν. Είχε αντιμετωπίσει τον κόσμο μόνη της και παρόλα αυτά είχε διατηρήσει την ικανότητα να αγαπά, να φροντίζει, να προστατεύει. Όταν βρήκε τους γιους του εγκαταλελειμμένους, θα μπορούσε να είχε συνεχίσει τον δρόμο της, θα μπορούσε να τους είχε αγνοήσει. Αλλά επέλεξε να μείνει. Επέλεξε να προστατεύσει. Και κάνοντας αυτό, έσωσε όχι μόνο τις ζωές των μωρών, αλλά τους έδωσε και κάτι που κανένα χρήμα δεν θα μπορούσε να αγοράσει. Ανεφόρον αγάπη στις πιο ευάλωτες στιγμές της ζωής τους. Ένα πρωί, ενώ η Ελένη βοηθούσε να ταΐσει τον Μιχαήλ, ο Αλέξανδρος έθιξε επιτέλους το θέμα που απέφευγε. «Ελένη», είπε με προσεκτική φωνή, «σχετικά με το σημείωμα που βρήκες με τα μωρά. Το έχεις ακόμα?» Εκείνη έγνεψε καταφατικά. «Το έχει η κυρία Σοφία. Το φύλαξε. Γιατί?» «Γιατί πρέπει να καταλάβω τι συνέβη. Πρέπει να μάθω ποιος το έκανε αυτό και γιατί. Το ατύχημα που ενέπλεξε την Έλενα, τη μητέρα τους, δεν ήταν ατύχημα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό τώρα. Κάποιος τα ενορχίστρωσε όλα. Και αυτός ο κάποιος μπορεί να είναι πολύ πιο κοντά από ό,τι φαντάζομαι». Η Ελένη τον κοίταξε με εκείνα τα μεγάλα, προσεκτικά μάτια. «Πιστεύετε ότι ήταν κάποιος από την οικογένειά σας?» Ο Αλέξανδρος δίστασε, αλλά αποφάσισε να είναι ειλικρινής μαζί της. «Ναι, νομίζω ότι ήταν ο θείος μου, ο Αύγουστος».
Το όνομα βγήκε σαν δηλητήριο από το στόμα του. Τις τελευταίες εβδομάδες, από τότε που τα μωρά είχαν επιστρέψει, ο Αύγουστος είχε γίνει ακόμη πιο παρόν στην εταιρεία, πιο επίμονος στην αμφισβήτηση των αποφάσεών του, πιο φωνακλάς για το πώς ο Αλέξανδρος άφηνε τα προσωπικά προβλήματα να επηρεάζουν τις επιχειρήσεις. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτό. Ο Αλέξανδρος είχε αρχίσει να ερευνά διακριτικά τις οικονομικές κινήσεις της οικογένειας και αυτό που βρήκε τον πάγωσε. Ο Αύγουστος είχε χρέη, τεράστια χρέη, συσσωρευμένα από κακές επενδύσεις και έναν τρόπο ζωής που η θέση του στην εταιρεία δεν υποστήριζε. Και υπήρχαν έγγραφα, ρήτρες στη διαθήκη του παππού της οικογένειας που όριζαν πώς θα διανεμόταν η δισεκατομμυριούχα κληρονομιά. Αν συνέβαινε κάτι στους άμεσους κληρονόμους πριν συμπληρώσουν το πρώτο έτος της ζωής τους, η περιουσία θα ανακατευθυνόταν σε άλλα μέλη της οικογένειας. Σε αυτή την περίπτωση, στον Αύγουστο. Ήταν ένα σαφές κίνητρο, ένα τρομερό κίνητρο που έκανε τον Αλέξανδρο να νιώθει ναυτία μόνο που το σκεφτόταν, αλλά εξηγούσε τα πάντα, το σχεδιασμένο ατύχημα, την εξαφάνιση των μωρών, το σημείωμα που μιλούσε για κίνδυνο. Κάποιος, πιθανότατα η ίδια η Έλενα, είχε ανακαλύψει το σχέδιο και είχε προσπαθήσει να προστατεύσει τα παιδιά με τον μόνο τρόπο που μπορούσε να σκεφτεί, απομακρύνοντάς τα από την εμβέλεια του Αυγούστου μέχρι να είναι ασφαλή. Αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Ο Αλέξανδρος δεν είχε συγκεκριμένες αποδείξεις, μόνο υποψίες, οικονομικά έγγραφα που υποδείκνυαν δυσκολίες, αλλά τίποτα που να συνδέει τον Αύγουστο άμεσα με το ατύχημα ή την εξαφάνιση. Και όσο δεν είχε αποδείξεις, έπρεπε να ενεργεί με προσοχή. Ο Αύγουστος ήταν ισχυρός, είχε διασυνδέσεις και θα μπορούσε να γίνει επικίνδυνος αν ένιωθε ότι τον ερευνούσαν. Εν τω μεταξύ, στο νοσοκομείο υγεία κάτι εξαιρετικό συνέβαινε. Η Έλενα ξυπνούσε. Μετά από εβδομάδες σε κατάσταση ανέστητου, τα μόνιτορ άρχισαν να δείχνουν αλλαγές. Οι γιατροί το ονόμασαν θαύμα, αλλά ο Αλέξανδρος ήξερε ότι η Έλενα ήταν δυνατή. Πάντα ήταν. Ακόμα και όταν ο γάμος τους δεν λειτουργήσε, ακόμα και όταν αποφάσισαν να χωρίσουν λίγο πριν τη γέννηση των τριδήμων, πάντα θαύμαζε τη δύναμη αυτής της γυναίκας. Όταν έλαβε το τηλεφώνημα από το νοσοκομείο που τον ενημέρωνε ότι η Έλενα είχε ανοίξει τα μάτια της, ο Αλέξανδρος άφησε τα μωρά στη φροντίδα των νοσοκόμων και της Ελένης και έτρεξε εκεί. Βρήκε την πρώην σύζυγό του ξαπλωμένη στο κρεβάτι, ακόμα αδύναμη αλλά με τις αισθήσεις της, τα καστανά της μάτια να ψάχνουν τριγύρω με συγκεχημένη και φοβισμένη έκφραση. «Αλέξανδρε», ψιθύρισε όταν τον είδε να μπαίνει. «Τα μωρά! Πού είναι τα μωρά?» Εκείνος πλησίασε, πιάνοντας το χέρι της. «Είναι ασφαλή, είναι στο σπίτι μαζί μου. Είναι καλά, Έλενα». Εκείνη έκλεισε τα μάτια, δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. «Δόξα τω Θεώ. Προσπάθησα να τα προστατεύσω, αλλά δεν ξέρω αν τα κατάφερα». «Τι συνέβη, Έλενα, πες μου τα πάντα». Και του τα είπε. Η φωνή της ακόμα αδύναμη, σταματώντας συχνά για να πάρει ανάσα, αλλά αποφασισμένη να τα πει όλα. Το είχε ανακαλύψει τυχαία λίγες μέρες πριν από το ατύχημα. Ήταν στο γραφείο του Αυγούστου, παραδίδοντας κάποια έγγραφα όταν άκουσε μια τηλεφωνική συνομιλία. Μιλούσε με κάποιον για τα μωρά, για το πώς ήταν ένα πρόβλημα, για το πώς έπρεπε να αφαιρεθούν από την εξίσωση πριν από τα πρώτα τους γενέθλια. Η Έλενα δεν κατάλαβε πλήρως εκείνη τη στιγμή, αλλά φοβήθηκε. Άρχισε να ερευνά. Ανακάλυψε για τις ρήτρες της διαθήκης, για τα χρέη του Αυγούστου. Το πρωί του ατυχήματος της είχε τηλεφωνήσει ζητώντας να συναντηθούν. Είπε ότι ήταν για τα μωρά, ότι ήθελε να τα γνωρίσει καλύτερα, να ζητήσει συγγνώμη που ήταν απόμακρος. Η Έλενα αφελής τον πίστεψε. Πήρε τα μωρά και πήγε να τον συναντήσει σε ένα εστιατόριο στα νότια προάστια, αλλά όταν οδηγούσε στη λεωφόρο Κηφισού, συνειδητοποίησε ότι την ακολουθούσαν. Ένα σκούρο αυτοκίνητο με φημέ τζάμια που παρέμενε πολύ κοντά. Προσπάθησε να επιταχύνει, αλλά το αυτοκίνητο την έκλεισε. Έχασε τον έλεγχο, χτύπησε στο τυχείο. Αλλά πριν χτυπήσει, είχε μερικά δευτερόλεπτα. Πολύτιμα δευτερόλεπτα, στα οποία πήρε μια απόφαση. Υπήρχε ένα άτομο που γνώριζε μια κοινωνική λειτουργός που εργαζόταν με παιδιά σε κίνδυνο, την οποία ήξερε ότι μπορούσε να εμπιστευτεί. Κατάφερε να τηλεφωνήσει γρήγορα, να της πει με λίγα λόγια τι συνέβαινε, να της ζητήσει να πάρει τα μωρά και να τα κρύψει μέχρι να είναι ασφαλές.
«Δεν θυμάμαι τι συνέβη μετά», είπε η Έλενα με σπασμένη φωνή. «Θυμάμαι μόνο να ξυπνάω εδώ και να φοβάμαι ότι δεν είχα προλάβει, ότι ο Αύγουστος τα είχε καταφέρει». Ο Αλέξανδρος έσφιξε το χέρι της. Η κοινωνική λειτουργός πήγε τα μωρά στο πάρκο και τα άφησε εκεί. Η Έλενα έγνεψε καταφατικά. Αυτό ήταν το σχέδιο. Ένα δημόσιο μέρος όπου κάποιος θα τα έβρισκε γρήγορα, αλλά όχι κάποιος που έλεγχε ο Αύγουστος. Δεν ήξερα τι άλλο να κάνω, ήμουνα απελπισμένη. Ο Αλέξανδρος πήρε μια βαθιά ανάσα και ήταν ένα 7χρονο κορίτσι που τα βρήκε. Ένα κορίτσι του δρόμου μόνο που θα μπορούσε απλώς να συνεχίσει τον δρόμο του. Αλλά δεν το έκανε. Πήρε τους γιους μας και τους φρόντισε. Τους προστάτεψε με την ίδια της τη ζωή. Και χάρισε αυτήν, είναι ασφαλής τώρα. Η Έλενα άρχισε να κλαίει ξανά, αλλά αυτή τη φορά από ανακούφιση και ευγνωμοσύνη. «Πρέπει να τη γνωρίσω. Πρέπει να την ευχαριστήσω». «Θα το κάνεις», υποσχέθηκε ο Αλέξανδρος. «Αλλά τώρα πρέπει να αναρρώσεις. Και χρειάζομαι να με βοηθήσεις. Χρειάζομαι να καταγράψεις μια κατάθεση για όλα αυτά. Για τη συνομιλία που άκουσες, για το αυτοκίνητο που σε ακολούθησε, για τις υποψίες σου. Χρειάζομαι αποδείξεις για να σταματήσω τον Αύγουστο πριν προσπαθήσει κάτι ξανά». Η Έλενα συμφώνησε χωρίς δισταγμό. «Θα κάνω ό,τι είναι απαραίτητο». Τις επόμενες ημέρες ο Αλέξανδρος εργάστηκε ακούραστα για να συγκροτήσει μια υπόθεση εναντίον του Αυγούστου. Προσέλαβε τους καλύτερους δικηγόρους, εγκληματολόγους που ανέλυσαν κάθε λεπτομέρεια του ατυχήματος. Και αυτό που ανακάλυψαν ήταν σοκαριστικό. Το αυτοκίνητο που χτύπησε την Έλενα είχε ενοικιαστεί από μια εταιρεία φάντασμα, αλλά εντόπισαν τις πληρωμές σε έναν λογαριασμό που είχε συνδέσεις με τον Αύγουστο. Οι καταγραφές ασφαλείας του δρόμου έδειχναν καθαρά το αυτοκίνητο να κλείνει την Έλενα σκόπιμα. Υπήρχαν αποδείξεις αρκετές για να πάει στη δικαιοσύνη, αλλά ο Αλέξανδρος ήθελε περισσότερα. Ήθελε ο Αύγουστος να ομολογήσει. Ήθελε ο άνδρας που είχε προσπαθήσει να του πάρει τους γιους του να παραδεχτεί τι έκανε. Και γι' αυτό χρειαζόταν ένα σχέδιο. Ήταν η Ελένη που άθελά της του έδωσε την ιδέα. Καθόταν με τον Αλέξανδρο στο γραφείο του στο σπίτι, ενώ εκείνος δούλευε σε έγγραφα, όταν ρώτησε αθώα «Γιατί δεν του μιλάτε? Να του πείτε ότι τα ξέρετε όλα και να δείτε τι θα πει». Ο Αλέξανδρος κοίταξε το κορίτσι και κάτι έκανε, κλικ στο μυαλό του. Ήταν ρυψοκίνδυνο, αλλά θα μπορούσε να λειτουργήσει. Αν αντιμετώπιζε τον Αύγουστο, αν τον έκανε να φανεί ότι είχε αρκετές αποδείξεις για να τον καταστρέψει, ίσως ο θείος να ομολογούσε τα πάντα. Και αν τα είχε όλα ηχογραφημένα, θα είχε την οριστική απόδειξη που χρειαζόταν. Οργάνωσε μια συνάντηση. Είπε στον Αύγουστο ότι έπρεπε να μιλήσουν για το μέλλον της εταιρείας, για σημαντικές αποφάσεις. Κανόνισαν για αργά το απόγευμα, στο γραφείο της Ρετιρέ. Ο Αλέξανδρος ετοίμασε τα πάντα. Κρυμμένα μαγνητόφωνα, διακριτικές κάμερες, κάλεσε ακόμη και τον Στράτο, τον ερευνητή, να βρίσκεται στο διπλανό διαμέρισμα, έτοιμος να επέμβει, αν χρειαζόταν. Όταν έφτασε ο Αύγουστος, είχε τη συνηθισμένη του έκφραση ανωτερότητας. Μπήκε στο γραφείο σαν να του ανήκει ο χώρος, κάθισε στην πολυθρόνα απέναντι από τον Αλέξανδρο και σταύρωσε τα πόδια του με ανέμελο ύφος. «Λοιπόν, ανιψιέ», είπε, «αποφάσισες επιτέλους να γίνεις λογικός και να σκεφτείς το μέλλον της εταιρείας?» Ο Αλέξανδρος τον κοίταξε για πολλή ώρα. «Όχι. Αποφάσισα να σκεφτώ το παρελθόν. Συγκεκριμένα, αυτό που έκανες». Η έκφραση του Αυγούστου άλλαξε ανεπαίσθητα. «Για τι πράγμα μιλάς?» «Μιλάω για το ατύχημα της Έλενας. Μιλάω για το πώς προσπάθησες να μου πάρεις τους γιους μου. Μιλάω για την αιμονή σου με την κληρονομιά της οικογένειας». Ο Αύγουστος γέλασε, αλλά ο ήχος δεν είχε χιούμορ. «Είσαι τρελός. Πραγματικά πιστεύεις ότι θα έκανα κάτι τέτοιο?» Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε, ακουμπώντας τα χέρια του στο τραπέζι. «Πιστεύω. Είμαι σίγουρος. Ξέρω για τα χρέη σου, Αύγουστε. Ξέρω ότι έχεις χρεοκοπήσει. Ξέρω για τις ρήτρες στη διαθήκη του παππού. Ξέρω ότι αν οι γη μου πέθαιναν πριν από τα πρώτα τους γενέθλια, θα είχες πρόσβαση σε δισεκατομμύρια. Τα ξέρω όλα». Το πρόσωπο του Αυγούστου κοκκίνησε. «Δεν έχεις καμία απόδειξη. Έχω τις καταγραφές του ατυχήματος. Έχω την κατάθεση της Έλενας. Έχω τα οικονομικά αρχεία που σε συνδέουν με το αυτοκίνητο που την έκλεισε. Έχω αρκετές αποδείξεις για να σε βάλω στη φυλακή για το υπόλοιπο της ζωής σου».
Ο Αύγουστος σηκώθηκε απότομα, χτυπώντας τα χέρια του στο τραπέζι. «Δεν καταλαβαίνεις. Αυτά τα χρήματα έπρεπε να είναι δικά μου. Πέρασα δεκαετίες δουλεύοντας σε αυτή την εταιρεία, ενώ ο πατέρας σου με αντιμετώπιζε σαν κατώτερο. Όταν πέθανε, νόμιζα ότι επιτέλους θα αναγνωριζόμουν, αλλά όχι. Τα άφησε όλα σε σένα, ένα αλαζονικό παιδαρέλι που μετά βίας είχε εμπειρία. Και τώρα έχεις 3 κληρονόμους που θα μειώσουν ακόμη περισσότερο το μερίδιό μου. Δεν ήταν δίκαιο. Οπότε αποφάσισες ότι η λύση ήταν να σκοτώσεις αθώα παιδιά», φώναξε ο Αλέξανδρος, όλος ο θυμός και ο πόνος των τελευταίων εβδομάδων να εκρήγνυνται. «Είναι η γη μου, Αύγουστε, ανυπεράσπιστα μωρά, και νόμιζες ότι είχες το δικαίωμα να μου τα πάρεις εξαιτίας των χρημάτων». Ο Αύγουστος ανέπνεε βαριά, συνειδητοποιώντας πολύ αργά ότι είχε πει πάρα πολλά. Κοίταξε γύρω του, σαν να έψαχνε για μια διέξοδο, και τότε τα μάτια του σταμάτησαν σε κάτι. Τα μικρά φωτάκια των καμερών, σχεδόν ανεπαίσθητα, αλλά εκεί. Το πρόσωπό του έχασε το χρώμα του. «Το ηχογράφησες», είπε με νεκρή φωνή. «Τα ηχογράφησες όλα». Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά. «Κάθε λέξη. Και δεν είμαι ο μόνος που άκουσε. Ο Στράτος και 2 δικηγόροι είναι στο διπλανό διαμέρισμα, ακούγοντας τα πάντα. Τελείωσε, Αύγουστε. Θα πληρώσεις για αυτό που έκανες». Στα επόμενα λεπτά όλα συνέβησαν γρήγορα. Ο Στράτος και η ομάδα του μπήκαν με τις αρχές ήδη καθοδόν. Ο Αύγουστος προσπάθησε να διαπραγματευτεί, προσπάθησε να απειλήσει, αλλά δεν υπήρχε τίποτα άλλο που θα μπορούσε να κάνει. Η ομολογία είχε καταγραφεί, είχε μάρτυρες και θα χρησιμοποιούνταν εναντίον του. Θα ερευνούνταν όχι μόνο για το ατύχημα, αλλά για όλες τις άλλες παράνομες ενέργειες που είχαν ανακαλυφθεί κατά τη διάρκεια της έρευνας. Όταν τελικά πήραν τον Αύγουστο, ο Αλέξανδρος έμεινε μόνος στο γραφείο, τρέμοντας. Είχε τελειώσει. Η απειλή είχε εξουδετερωθεί. Η γη του ήταν ασφαλής. Αλλά το βάρος όλων όσων είχαν συμβεί, η προδοσία από κάποιον της ίδιας του της οικογένειας, ήταν συντριπτικό. Τότε ήταν που ένιωσε ένα μικρό χέρι να πιάνει το δικό του. Η Ελένη ήταν εκεί, έχοντας βγει από το δωμάτιο όπου βρισκόταν με τα μωρά όταν άκουσε τις φωνές. Δεν είπε τίποτα. Απλώς κράτησε το χέρι του, προσφέροντας τη σιωπηλή παρηγοριά που μόνο ένα παιδί που γνωρίζει τον βαθύ πόνο μπορεί να προσφέρει. «Είναι όλα καλά τώρα?» ρώτησε σιγανά. Ο Αλέξανδρος γονάτισε για να φτάσει στο ύψος της. «Είναι, χάρη σε σένα. Αν δεν είχες βρει τους γιους μου, αν δεν τους είχες φροντίσει, θα μπορούσα να τους είχα χάσει για πάντα. Έσωσες την οικογένειά μου, Ελένη. Και τώρα, αν θέλεις, είσαι μέρος αυτής της οικογένειας κι εσύ». Η Ελένη τον κοίταξε με μάτια που έλαμπαν από δάκρυα. «Αλήθεια, μπορώ να μείνω. Αλήθεια. Και όχι μόνο να μείνεις. Θέλω να σε υιοθετήσω επίσημα. Θέλω να είσαι η κόρη μου, αδελφή των τριδήμων. Θέλω να έχεις όλα όσα αξίζεις, να μην χρειαστεί ποτέ ξανά να είσαι μόνη». «Τι λες?» Η Ελένη δεν μπόρεσε να απαντήσει με λόγια. Απλώς ρίχτηκε στην αγκαλιά του, κλαίγοντας δάκρυα που ήταν ταυτόχρονα από πόνο για όλα όσα είχε περάσει και από χαρά που επιτέλους είχε βρει ένα σπίτι. Ο Αλέξανδρος την αγκάλιασε σφιχτά και για πρώτη φορά από τότε που όλα είχαν αρχίσει, ένιωσε ότι ίσως, μόνο ίσως, όλα θα πήγαιναν καλά. Στο νοσοκομείο η Έλενα λάμβανε τα νέα από τη βοηθό της. Ο Αύγουστος είχε συλληφθεί, η απειλή είχε τελειώσει. Μπορούσε επιτέλους να ξεκουραστεί, να αναρρώσει, γνωρίζοντας ότι η γη της ήταν ασφαλής. Και όταν έμαθε για την Ελένη, για το θαραλέο κορίτσι που είχε σώσει τα μωρά, ζήτησε από τον Αλέξανδρο να την φέρει για μια επίσκεψη. Λίγες μέρες αργότερα, όταν η Έλενα ήταν αρκετά δυνατή για να δέχεται μεγαλύτερες επισκέψεις, ο Αλέξανδρος πήγε την Ελένη και τα τρίδημα στο νοσοκομείο. Ήταν μια συγκινητική στιγμή. Η Έλενα, ακόμα εύθραυστη, αλλά ανακτώντας τις δυνάμεις της, κράτησε καθένα από τα μωρά της, κλαίγοντας και γελώντας ταυτόχρονα. Και όταν ο Αλέξανδρος της σύστησε την Ελένη, η Έλενα την αγκάλιασε σαν να ήταν κάτι πολύτιμο. «Έσωσες τους γιους μου», είπε η Έλενα κοιτάζοντας στα μάτια το κορίτσι. «Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Είσαι ένας άγγελος, το ήξερες». Η Ελένη, συνηθισμένη, να είναι αόρατη, να την αγνοούν, να τις φέρονται σαν να μην είναι τίποτα. Δεν ήξερε πώς να διαχειριστεί τόση ευγνωμοσύνη και αγάπη, αλλά μάθαινε. Μάθαινε
ότι ο κόσμος μπορούσε να είναι ευγενικός, ότι οι άνθρωποι μπορούσαν να είναι καλοί, ότι άξιζε να την αγαπούν. Τους επόμενους μήνες πολλά άλλαξαν. Ο Αύγουστος δικάστηκε και καταδικάστηκε, τα εγκλήματά του εκτέθηκαν δημόσια. Η οικογένεια Παπαδάκη πέρασε ένα σκάνδαλο, αλλά επιβίωσε. Ο Αλέξανδρος ανέλαβε τον πλήρη έλεγχο της εταιρείας, εφαρμόζοντας αλλαγές που θα την καθιστούσαν πιο ηθική και διαφανή. Η Έλενα ανάρρωσε πλήρως και παρόλο που εκείνη και ο Αλέξανδρος δεν ξαναέγιναν ζευγάρι, ανέπτυξαν μια βαθιά φιλία και μια συντροφικότητα στην ανατροφή των παιδιών. Και η Ελένη άνθησε, εγγεγραμμένη σε ένα εξαιρετικό σχολείο με ψυχολογική υποστήριξη για να επεξεργαστεί όλα όσα είχε ζήσει, άρχισε να ανακαλύπτει ποια ήταν όταν δεν χρειαζόταν απλώς να επιβιώνει. Ανακάλυψε ότι της άρεσε να ζωγραφίζει, ότι λάτρευε τα μαθηματικά, ότι είχε ταλέντο στη μουσική. Και το πιο σημαντικό, ανακάλυψε τι σήμαινε να έχεις μια οικογένεια που την αγαπούσε ανεβόρον. Η κυρία Σοφία ενσωματώθηκε επίσης στη νέα ζωή, γινόμενη θεμελιώδες μέρος αυτής της αντισυμβατικής αλλά γεμάτης αγάπη οικογένειας. Ο Αλέξανδρος επέμεινε να μείνει σε ένα άνετο διαμέρισμα κοντά στη Ρετυρέ και εκείνη τους επισκεπτόταν καθημερινά, φέρνοντας τη Σοφία και τη στοργή της. 6 μήνες είχαν περάσει από την ημέρα που ο Αύγουστος συνελήφθη από τις αρχές και η ζωή στη Ρετυρέ της Κηφισιάς είχε βρει ένα νέο ρυθμό, μια αρμονία που κανείς δεν θα είχε φανταστεί δυνατή στην αρχή αυτού του ταραχώδους ταξιδιού. Το διαμέρισμα που κάποτε ήταν απλώς ένας πολυτελής και σύγχρονος χώρος είχε μετατραπεί σε ένα αληθινό σπίτι, γεμάτο γέλια, κλάματα μωρών, σκορπισμένα παιχνίδια και εκείνο το είδος οργανωμένης ακαταστασίας που μόνο ένα σπίτι με μικρά παιδιά μπορεί να έχει. Η Ελένη ακόμα ξυπνούσε μερικά πρωινά νομίζοντας ότι ονειρευόταν. Ξάπλωνε στο μαλακό κρεβάτι, κοιτούσε το ψηλό ταβάνι του δωματίου που ήταν πλέον δικό της και έπρεπε να τσιμπήσει το χέρι της για να βεβαιωθεί ότι αυτό ήταν πραγματικό. Δεν ήταν πια στους δρόμους. Δεν χρειαζόταν πλέον να ψάχνει για φαγητό στα σκουπίδια των φούρνων ή να κοιμάται με το ένα μάτι ανοιχτό φοβούμενη τους κινδύνους. Είχε ένα σπίτι, είχε μια οικογένεια, είχε κάτι που δεν είχε φανταστεί ποτέ δυνατό. Ανήκε κάπου. Η ρουτίνα είχε καθιερωθεί φυσικά. Κάθε πρωί η Ελένη ξυπνούσε νωρίς, όχι επειδή έπρεπε αλλά επειδή ήθελε. Έπλαινε τα δόντια της στο μπάνιο που μύριζε σαπούνι λεβάντας, φορούσε ένα από τα πολλά συνολάκια που της είχε αγοράσει ο Αλέξανδρος και πήγαινε κατευθείαν στο δωμάτιο των τριδήμων. Τα μωρά, τώρα 7 μηνών, γίνονταν όλο και πιο δραστήρια. Ο Γαβριήλ ήταν ο πιο περίεργος, προσπαθώντας πάντα να φτάσει ό,τι έβλεπε. Ο Ραφαήλ ήταν ο πιο ήσυχος, παρατηρητικός, με ένα εύκολο χαμόγελο που έλειωνε κάθε καρδιά. Και ο Μιχαήλ ήταν ο γκρινιάρης, αλλά και ο πιο στοργικός, ψάχνοντας πάντα για αγκαλιά και θαλπορή. Η Ελένη είχε γίνει ουσιαστικό μέρος της ρουτίνας των μωρών. Οι νοσοκόμες που είχε προσλάβει αρχικά ο Αλέξανδρος ήταν ακόμα εκεί, αλλά τώρα δούλευαν περισσότερο ως βοηθοί, γιατί η Ελένη είχε αναλάβει έναν ρόλο που κανείς δεν μπορούσε να καλύψει. Ήταν η μεγάλη αδελφή, αυτή που ηρεμούσε όταν έκλαιγαν, αυτή που επινόησε παιχνίδια, αυτή που τραγουδούσε τα τραγούδια που δημιουργούσε η ίδια, αναμειγνύοντας μελωδίες που άκουγε στο ραδιόφωνο με λέξεις που έβγαιναν από την καρδιά. Εκείνο το συγκεκριμένο πρωί, μια ηλιόλουστη 3η του Οκτωβρίου, υπήρχε κάτι ξεχωριστό στον αέρα. Ήταν η μέρα που η διαδικασία υιοθεσίας θα ολοκληρωνόταν. Μετά από μήνες αξιολογήσεων, συνεντεύξεων με ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς, ελέγχων ιστορικού και όλης της γραφειοκρατίας που περιλάμβανε η υιοθεσία ενός παιδιού, είχε επιτέλους φτάσει η μέρα που η Ελένη θα έπαβε να είναι απλώς ένα φιλοξενούμενο κορίτσι και θα γινόταν επίσημα η Ελένη Παπαδάκη, κόρη του Αλέξανδρου. Ήταν νευρική. Ο Αλέξανδρος της τα είχε εξηγήσει όλα. Της είχε πει ότι ήταν απλώς μια τυπικότητα, ότι στην καρδιά της ήταν ήδη μέρος της οικογένειας. Αλλά για την Ελένη αυτό σήμαινε πολύ περισσότερα. Σήμαινε ότι δεν θα την εγκατέλειπαν ποτέ ξανά. Σήμαινε ότι είχε ένα επώνυμο, μια ταυτότητα, ένα μέρος στον κόσμο όπου κανείς δεν θα μπορούσε να πει ότι δεν ανήκε. «Αγαπητή μου», φώναξε η κυρία Σοφία μπαίνοντας στο δωμάτιο, «είσαι έτοιμη? Σε λίγο πρέπει να φύγουμε». Η ηλικιωμένη είχε γίνει μια σταθερή παρουσία στη ζωή όλων.
έμενε στο διαμέρισμα που της είχε παραχωρήσει ο Αλέξανδρος στο ίδιο κτίριο, 3 ορόφους πιο κάτω, αλλά περνούσε τις περισσότερες μέρες της στη Ρετιρέ. Είχε γίνει η γιαγιά που δεν είχαν τα τρίδημα και η μητρική φιγούρα που τόσο χρειαζόταν η Ελένη. Ο Αλέξανδρος έλεγε πάντα ότι η κυρία Σοφία ήταν το συναισθηματικό θεμέλιο αυτής της ανασυγκροτημένης οικογένειας και είχε δίκιο. «Είμαι έτοιμη», είπε η Ελένη, αλλά η φωνή της έτρεμε λίγο. Η κυρία Σοφία πλησίασε και χάιδεψε τα μαλλιά του κοριτσιού, τώρα πάντα καθαρά και χτενισμένα, κουρεμένα από μια επαγγελματία κομμότρια που ερχόταν στο διαμέρισμα. «Τι φοβάσαι, παιδί μου?» Η Ελένη δάγκωσε το χείλος της. «Κι αν πάει κάτι στραβά, κι αν αποφασίσουν ότι δεν πρέπει να μείνω?» «Κοίταξέ με», είπε η κυρία Σοφία, κρατώντας το πρόσωπό της με ευγένεια. «Τίποτα δεν θα πάει στραβά. Ο Αλέξανδρος σε αγαπάει, έσωσε τους γιους του και πάνω απ' όλα κατέκτησε στην καρδιά του. Πάλεψε για σένα, κίνησε γη και ουρανό για να γίνει αυτή η υιοθεσία. Είσαι δική του τώρα, όπως και αυτός είναι δικός σου, κατάλαβες?» Η Ελένη έγνεψε καταφατικά, νιώθοντας τα δάκρυα να ανεβαίνουν. Ήταν ακόμα δύσκολο να πιστέψει ότι άξιζε τόση αγάπη. Αλλά μάθαινε. Κάθε μέρα, με κάθε αγκαλιά του Αλέξανδρου, με κάθε γέλιο των μωρών, με κάθε ευγενικό λόγο της κυρίας Σοφίας, μάθαινε ότι ίσως, μόνο ίσως, το άξιζε πραγματικά. Τα δικαστήρια ήταν γεμάτα εκείνο το πρωί, με πολλές οικογένειες να περιμένουν για διάφορες διαδικασίες. Αλλά όταν ήρθε η σειρά τους, όταν μπήκαν στην αίθουσα και είδαν τη δικαστή, μια μεσήλικη γυναίκα με ευγενικά μάτια και ένα φιλόξενο χαμόγελο, η Ελένη ένιωσε κάτι μέσα της να ηρεμεί. Η ακρόαση ήταν γρήγορη αλλά συγκινητική. Η δικαστής ρώτησε την Ελένη αν ήθελε να υιοθετηθεί από τον Αλέξανδρο, αν ένιωθε ασφαλής μαζί του, αν αυτό επιθυμούσε η καρδιά της. Και η Ελένη με τη φωνή της ακόμα μικρή αλλά σταθερή απάντησε ναι. Ότι ναι ήθελε. Ότι ναι ένιωθε ασφαλής. Ότι ναι, αυτό ήταν ό,τι περισσότερο επιθυμούσε η καρδιά της. Ο Αλέξανδρος έπρεπε να απαντήσει στις δικές του ερωτήσεις, να επιβεβαιώσει τη δέσμευσή του, την ικανότητά του να τη φροντίσει, να της προσφέρει αγάπη και δομή. Και όταν η δικαστής χτύπησε τελικά το σφυρί και κήρυξε την υιοθεσία ολοκληρωμένη, όταν είπε ότι η Ελένη ήταν πλέον επίσημα κόρη του Αλέξανδρου Παπαδάκη, δεν υπήρχαν στεγνά μάτια σε εκείνη την αίθουσα. Ο Αλέξανδρος την αγκάλιασε σφιχτά, ψιθυρίζοντας στο αυτί της λόγια που θα φύλαγε για πάντα. «Καλώς ήρθες στην οικογένεια, κόρη μου. Για πάντα». Η Έλενα ήταν επίσης εκεί. Είχε αναρρώσει πλήρως και παρόλο που εκείνη και ο Αλέξανδρος δεν ήταν πλέον παντρεμένοι, διατηρούσαν μια σχέση βαθύ σεβασμού και συνεργασίας στην ανατροφή των παιδιών. Αγκάλιασε την Ελένη μετά τον Αλέξανδρο και ψιθύρισε τις δικές της ευχαριστίες, τις δικές της ευλογίες. Η Ελένη δεν είχε κερδίσει μόνο έναν πατέρα, αλλά μια ολόκληρη οικογένεια που την υποδεχόταν με ανοιχτές αγκάλες. Η κυρία Σοφία έκλαιγε ανοιχτά, χωρίς να νοιάζεται για τα δάκρυα που κυλούσαν στο ρητιδιασμένο της πρόσωπο. Ο Στράτος, ο ερευνητής που είχε γίνει φίλος της οικογένειας, ήταν εκεί και χαιρέτησε την Ελένη με μια σεβαστή χειραψία, σαν να ήταν ηρωίδα, που στην πραγματικότητα ήταν. Η γιορτή για τον εορτασμό έγινε στη Ρετιρέ, αλλά δεν ήταν μόνο για την υιοθεσία. Ήταν επίσης η προετοιμασία για κάτι ακόμα μεγαλύτερο που θα συνέβαινε σε λίγες μέρες, τα πρώτα γενέθλια των τριδήμων. Ο Αλέξανδρος είχε σχεδιάσει μια μεγάλη γιορτή, με θεματική διακόσμηση, τριώροφη τούρτα, πολλούς καλεσμένους, αλλά πριν από αυτό ήθελε κάτι πιο οικείο, μόνο για την οικογένεια, για να γιορτάσουν όλα όσα είχαν ξεπεράσει μαζί. Τις επόμενες ημέρες, η Ρετιρέ μετατράπηκε σε σκηνικό προετοιμασιών. Μπαλόνια που φούσκωναν, διακοσμητές που τοποθετούσαν θεματικά πάνελ, το catering που έκανε δοκιμές φαγητού. Η Ελένη παρακολουθούσε τα πάντα με γουρλωμένα μάτια. Δεν είχε πάει ποτέ σε πάρτι γενεθλίων, πόσο μάλλον σε ένα τόσο μεγάλο. Ο Αλέξανδρος παρατήρησε τον θαυμασμό της και γονάτισε δίπλα της. «Ξέρεις», είπε, «αυτό το πάρτι είναι τόσο δικό σου όσο και δικό τους. Αξίζεις κι εσύ να γιορτάσεις. Να γιορτάσεις που επιβίωσες, που ήσουν θαραλέα, που βρήκες μια οικογένεια». Η Ελένη τον κοίταξε. «Μπορώ να καλέσω κάποιον». «Όποιον θέλεις, κόρη μου». Σκέφτηκε τους ανθρώπους του. «Δρόμου,
τους άλλους πλανόδιους πολιτές, τα παιδιά που γνώριζε και που ζούσαν ακόμα τη ζωή που είχε αφήσει πίσω της. Ήθελε να κάνει κάτι για αυτούς. Ήθελε να ξέρουν ότι υπήρχε ελπίδα, ότι η ζωή μπορούσε να αλλάξει. Ο Αλέξανδρος, αντιλαμβανόμενος τι σκεφτόταν, χαμογέλασε. «Θέλεις να κάνεις κάτι ξεχωριστό, έτσι δεν είναι? Κάτι για να βοηθήσεις άλλα παιδιά σαν εσένα». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά, ντροπιασμένη που το ζητούσε. Ο Αλέξανδρος την αγκάλιασε. «Τότε θα το κάνουμε. Θα δημιουργήσουμε ένα ταμείο, ένα ίδρυμα που θα βοηθά τα παιδιά του δρόμου. Μπορείς να βοηθήσεις να αποφασίσουμε πώς θα λειτουργεί, τι θα προσφέρει. Και στο πάρτι μπορούμε να το ανακοινώσουμε. Τι λες?» Τα μάτια της Ελένης έλαμψαν. «Αλήθεια. Αλήθεια. Μου έμαθες ότι μερικές φορές οι μεγαλύτεροι ήρωες προέρχονται από τα πιο απρόσμενα μέρη. Θέλω να το τιμήσω αυτό». Την ημέρα του πάρτι, η Ρετυρέ ήταν αγνώριστη. Είχε μετατραπεί σε έναν μαγεμένο κήπο με λουλούδια παντού, όχι μαραμένα λουλούδια όπως αυτά που πουλούσε η Ελένη, αλλά ζωντανά και πολύχρωμα λουλούδια που γέμιζαν τον χώρο με ζωή και χαρά. Ήταν σαν ο Αλέξανδρος να έλεγε, χωρίς λόγια, ότι όπως εκείνα τα λουλούδια, έτσι και η Ελένη είχε ανθίσει όταν έλαβε τη σωστή φροντίδα. Οι καλεσμένοι άρχισαν να φτάνουν. Συνάδελφοι του Αλέξανδρου, φίλοι της οικογένειας, μερικοί από τους ανθρώπους που είχαν βοηθήσει κατά την αναζήτηση των τριδήμων. Αλλά η Ελένη είχε φροντίσει να καλέσει και μια ειδική ομάδα, παιδιά από ένα τοπικό ίδρυμα, με τους φροντιστές τους, για να μπορέσουν να απολαύσουν κάτι ξεχωριστό. Όταν αυτά τα παιδιά έφτασαν και είδαν το πάρτι, το φαγητό, τα παιχνίδια, τα μάτια τους φωτίστηκαν με τον ίδιο τρόπο που είχαν φωτιστεί τα μάτια της Ελένης μήνες πριν. Και εκείνη τώρα από την άλλη πλευρά, τώρα όντας αυτή που προσέφερε αντί για αυτή που λάμβανε, ένιωσε την καρδιά της να ξεχυλίζει από ευγνωμοσύνη. Τα τρίδημα ήταν τα αστέρια του πάρτι. Ο Γαβριήλ, ο Ραφαήλ και ο Μιχαήλ ήταν ντυμένοι με ασορτή ρούχα, μπλε και λευκά, και παρόλο που ήταν πολύ μικρά για να καταλάβουν τι συνέβαινε, έδειχναν χαρούμενα με όλη την προσοχή. Η Ελένη δεν έφευγε από δίπλα τους, βοηθώντας να τα κρατήσει όταν οι άνθρωποι ήθελαν να βγάλουν φωτογραφίες, βεβαιωνόμενοι ότι ήταν άνετα, προστατεύοντάς τα όπως πάντα έκανε. Στη μέση του πάρτι, ο Αλέξανδρος ζήτησε την προσοχή όλων. Έκανε μια συγκινητική ομιλία ευχαριστώντας όλους όσους τον είχαν υποστηρίξει στις δύσκολες στιγμές. Μίλησε για την απώλεια, για τον φόβο, για την απόγνωση του να έχεις χάσει τα παιδιά σου. Και μετά μίλησε για το θαύμα που συνέβη. «Οι γη μου σώθηκαν», είπε με σπασμένη φωνή, από ένα 7χρονο κορίτσι που δεν είχε τίποτα, αλλά είχε μια τεράστια καρδιά. Ένα κορίτσι που θα μπορούσε να είχε αγνοήσει 3 εγκαταλελειμμένα μωρά, αλλά που επέλεξε να προστατεύσει, να φροντίσει, να αγαπήσει. Η Ελένη δεν είναι απλώς η μεγάλη αδελφή των γιών μου, είναι η ηρωίδα μου και είναι η κόρη μου. Έκανε μια παύση, αφήνοντας τα λόγια να καταλαγιάσουν. Και γι' αυτό προς τιμήν της και για όλα όσα αντιπροσωπεύει, σήμερα ανακοινώνω τη δημιουργία του Ιδρύματος Ελένη, ενός οργανισμού που θα βοηθά παιδιά σε ευάλωτη κατάσταση, προσφέροντας εκπαίδευση, υγεία και ευκαιρίες. Γιατί αν ένα 7χρονο κορίτσι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο, φανταστείτε τι μπορούμε να κάνουμε μαζί. Η αίθουσα ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Η Ελένη, όρθια δίπλα στον Αλέξανδρο, έκλαιγε χωρίς να ντρέπεται για τα δάκρυά της. Κοίταξε τους καλεσμένους, τα παιδιά από το Ίδρυμα που τώρα θα είχαν υποστήριξη από το Ίδρυμα, την κυρία Σοφία που έκλαιγε από περηφάνεια, την Έλενα που χαμογελούσε με δάκρυα στα μάτια και ένιωσε ότι επιτέλους καταλάβαινε το νόημα της λέξης οικογένεια. Δεν αφορούσε το αίμα, δεν αφορούσε έγγραφα ή επώνυμα, αφορούσε την αγάπη. Το να επιλέγεις να μείνεις όταν θα μπορούσες να φύγεις, το να φροντίζεις όταν κανείς δεν το ζητούσε, το να ανοίγεις την καρδιά σου σε αυτό που πραγματικά είχε σημασία. Οι επόμενοι μήνες έφεραν ακόμα περισσότερες μεταμορφώσεις. Τα τρίδημα μεγάλωσαν γρήγορα όπως κάνουν τα μωρά. Άρχισαν να μπουσουλάνε, μετά να στέκονται όρθια κρατώντας τα έπιπλα και τελικά, λίγο πριν κλείσουν τον 1,5 χρόνο, έκαναν τα πρώτα τους βήματα. Η Ελένη ήταν εκεί για κάθε ορόσημο. Για κάθε πρώτη φορά που προσπάθησαν να σταθούν όρθια και έπεσαν, για κάθε πτώση που κατέληξε σε κλάμα, για κάθε μικρή νίκη που γιορταζόταν σαν να ήταν ιστορικό γεγονός. Είχε γίνει η τέλεια μεγάλη αδελφή, υπομονετική και στοργική,
πάντα έτοιμη να ενθαρρύνει, να απλώσει το χέρι, να γιορτάσει. Το σχολείο είχε επίσης γίνει σημαντικό μέρος της ζωής της. Αρχικά ήταν δύσκολο. Οι άλλοι μαθητές προέρχονταν από παραδοσιακές οικογένειες, είχαν φυσιολογικές ιστορίες, δεν καταλάβαιναν από πού προερχόταν. Αλλά με τον καιρό η Ελένη βρήκε τη θέση της. Ανακάλυψε ότι ήταν έξυπνη, ότι μάθαινε γρήγορα, ότι είχε τις δικές της ιστορίες να πει που άξιζαν όσο οποιαδήποτε άλλη. Έκανε φίλους, αληθινούς φίλους, που την καλούσαν να παίξει, που νοιάζονταν για αυτήν, που δεν την έβλεπαν ως το κορίτσι του δρόμου, αλλά απλώς ως την Ελένη. Και κάθε φορά που πήγαινε στο σχολείο με άψογη στολή, με γεμάτο ταπεράκι και τσάντα στην πλάτη, θυμόταν από πού είχε ξεκινήσει και ένιωθε μια βαθιά ευγνωμοσύνη για τον δρόμο που είχε διανύσει. Η κυρία Σοφία παρέμενε σταθερή παρουσία. Η ηλικιωμένη, που κάποτε ζούσε μόνη και μοναχική, είχε τώρα μια μεγάλη και θορυβώδη οικογένεια που τη λάτρευε. Περνούσε τα απογεύματα βοηθώντας με τα μωρά, λέγοντας ιστορίες στην Ελένη, μαγειρεύοντας παλιές συνταγές που γέμιζαν το διαμέρισμα με υπέροχες μυρωδιές. Ο Αλέξανδρος έλεγε πάντα ότι ήταν η καρδιά αυτού του σπιτιού και κανείς δεν διαφωνούσε. Η Έλενα είχε επίσης βρει τη θέση της σε αυτή την αντισυμβατική οικογενειακή δυναμική. Τους επισκεπτόταν τακτικά, συμμετείχε στις αποφάσεις για τα τρίδημα, είχε αναπτύξει μια γνήσια φιλία με την Ελένη. Πού και πού, εκείνη και ο Αλέξανδρος διπνούσαν μαζί με τα παιδιά. Και υπήρχε ειρήνη εκεί, όχι πικρία ή μνησικακία, μόνο η αναγνώριση ότι μερικές φορές η αγάπη μεταμορφώνεται, αλλά δεν εξαφανίζεται, απλώς βρίσκει νέους τρόπους να υπάρχει. Η υπόθεση του Αυγούστου είχε δικαστεί και ολοκληρωθεί. Είχε καταδικαστεί για συνωμοσία, απόπειρα ανθρωποκτονίας και μια σειρά από άλλα οικονομικά εγκλήματα που ανακαλύφθηκαν κατά τη διάρκεια της έρευνας. Έλαβε μια μακρά ποινή και το πιο σημαντικό, έχασε κάθε πρόσβαση στην οικογένεια και την εταιρεία. Η πληγή που προκάλεσε πονούσε ακόμα μερικές φορές, αλλά επουλωνόταν. Ο Αλέξανδρος είχε μάθει να συγχωρεί, όχι για τον Αύγουστο, αλλά για τον εαυτό του, ώστε ο θυμός να μην δηλητηριάζει τις ευτυχισμένες στιγμές που είχε τώρα. Ένα ηλιόλουστο κυριακάτικο απόγευμα, σχεδόν 2 χρόνια μετά από εκείνη τη βροχερή μέρα στον Εθνικό Κήπο, ο Αλέξανδρος οργάνωσε ένα πικνίκ στον κήπο της Ρετυρέ. Ήταν ένας ευρύχωρος χώρος με καταπράσινο γκαζόν, μερικά δέντρα και μια εκπληκτική θέα στην πόλη. Άπλωσαν μια μεγάλη κουβέρτα, έβαλαν καλάθια με φρούτα και σάντουιτς και άφησαν τα τρίδημα να εξερευνήσουν. Ο Γαβριήλ, ο Ραφαήλ και ο Μιχαήλ, τώρα 1,5 έτους, ήταν στη φάση που ήθελαν να περπατούν παντού, να αγγίζουν τα πάντα, να δοκιμάζουν τον κόσμο με τη φυσική περιέργεια των παιδιών. Η Ελένη, τώρα 9 ετών, καθόταν στο γρασίδι βοηθώντας τα να εξασκήσουν τα βήματά τους, κρατούσε τα χεράκια του Γαβριήλ, ενθαρρύνοντάς τον καθώς περπατούσε αδέξια προς τον Αλέξανδρο. Όταν κατάφερε να φτάσει, όλοι χειροκρότησαν σαν να ήταν το μεγαλύτερο κατόρθωμα του κόσμου. «Η σειρά σου, Ραφαήλ», είπε η Ελένη, απλώνοντας τα χέρια της στο δεύτερο τρίδημο. Ο Ραφαήλ, πάντα ο πιο προσεκτικός, άργησε λίγο περισσότερο, αλλά με υπομονή και ενθάρρυνση ολοκλήρωσε και αυτό τη βόλτα του. Και ο Μιχαήλ, μη θέλοντας να μείνει πίσω, σχεδόν έτρεξε, παρά λίγο να πέσει, αλλά καταφέρνοντας να μείνει όρθιος, προς μεγάλη χαρά όλων. Ο Αλέξανδρος παρακολουθούσε τη σκηνή με ένα σφίξιμο στο στήθος. Ήταν στιγμές σαν αυτές, απλές και τέλειες, που τον έκαναν να συνειδητοποιεί πόσο κοντά είχε φτάσει στο να τα χάσει όλα. Αν η Ελένη δεν είχε βρει τους γιους του, αν δεν είχε το θάρρος να τους προστατεύσει, αν δεν είχε ανοίξει την καρδιά της σε 3 άγνωστα μωρά, τίποτα από αυτά δεν θα υπήρχε. Η οικογένειά του δεν θα υπήρχε. «Τι σκέφτεσαι?» ρώτησε η Έλενα που είχε φτάσει για το πικνίκ και καθόταν δίπλα του. «Πόσο ευγνώμων είμαι», απάντησε ο Αλέξανδρος, «για όλα, που η γη μου είναι ζωντανή, που βρήκα την Ελένη, που επιβίωσες, που όλα τακτοποιήθηκαν παρά τον πόνο». Η Έλενα χαμογέλασε, παρατηρώντας την Ελένη να γελάει, καθώς τα τρίδημα την περικύκλωναν, όλοι θέλοντας προσοχή ταυτόχρονα. «Είναι ξεχωριστή, έτσι δεν είναι?» Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά. «Είναι, και θα περάσω το υπόλοιπο της ζωής μου διασφαλίζοντας ότι δεν θα ξεχάσει ποτέ πόσο την αγαπούν, πόσο σημαντική είναι, πόσο τα άλλαξε όλα». Η κυρία Σοφία, καθισμένη σε μια άνετη καρέκλα στη σκιά, παρακολουθούσε τη σκηνή με σιωπηλά δάκρυα χαράς.
Ποιος θα το έλεγε ότι μία απόφαση να βοηθήσει ένα κορίτσι που πουλούσε λουλούδια θα οδηγούσε σε όλα αυτά? Ποιος θα το έλεγε ότι εκείνη, μία μοναχική ηλικιωμένη, θα έβρισκε σκοπό και οικογένεια στα τελευταία χρόνια της ζωής της? Ο Θεός είχε μυστηριώδη σχέδια, σκέφτηκε, αλλά μερικές φορές, μόνο μερικές φορές, ήταν όμορφα σχέδια. Καθώς ο ήλιος άρχιζε να δύει, βάφοντας τον ουρανό με πορτοκαλί και ροζ χρώματα, η Ελένη μάζεψε τα τρίδημα και άρχισε να τραγουδά ένα νανούρισμα. Ήταν ένα που είχε δημιουργήσει η ίδια, αναμειγνύοντας μελωδίες που θυμόταν από παλιά με λέξεις που μιλούσαν για αγάπη, για οικογένεια, για το αίσθημα του ανήκειν. Τα μωρά ηρέμησαν, κουρνιάζοντας κοντά της, και για μια στιγμή ολόκληρος ο κόσμος φάνηκε να σταματά. Ο Αλέξανδρος πήρε το κινητό του και τράβηξε μια φωτογραφία. Όχι επειδή ήθελε να την ανεβάσει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή να τη δείξει σε κάποιον, αλλά επειδή ήθελε να αποτυπώσει εκείνη την ακριβή στιγμή, εκείνη την εικόνα αγνής και γνήσιας αγάπης, για να μπορεί να την κοιτάζει όποτε χρειαζόταν να θυμάται τι πραγματικά είχε σημασία στη ζωή. «Ξέρεις», είπε η Ελένη ξαφνικά κοιτάζοντας τον Αλέξανδρο, «μερικές φορές ακόμα ξυπνάω νομίζοντας ότι ονειρεύομαι, ότι τίποτα από αυτά δεν είναι αληθινό». Ο Αλέξανδρος πλησίασε και κάθισε στο πάτωμα δίπλα της. «Είναι αληθινό, κόρη μου, και θα συνεχίσει να είναι αληθινό. Σήμερα, αύριο και όλες τις επόμενες μέρες. Έχεις μια οικογένεια τώρα, για πάντα». Η Ελένη χαμογέλασε, εκείνο το χαμόγελο που είχε γίνει πιο συχνό με το πέρασμα των μηνών. Ένα χαμόγελο που έφτανε στα μάτια της και φώτιζε το πρόσωπό της. «Για πάντα», επανέλαβε, σαν να δοκίμαζε τις λέξεις, νιώθοντας το βάρος και την ομορφιά τους. Η νύχτα έπεσε απαλά πάνω από την Αθήνα και στη ρετυρέ της Κηφισιάς μια αντισυμβατική αλλά απόλυτα ολοκληρωμένη οικογένεια συγκεντρωνόταν. Υπήρχαν γέλια, συζητήσεις, οι ήχοι των μωρών που έπαιζαν και πάνω απ' όλα αυτά υπήρχε αγάπη. Αγάπη που είχε γεννηθεί στις πιο απίθανες συνθήκες, που είχε επιβιώσει από τις μεγαλύτερες καταιγίδες και που τώρα άνθιζε σε κάθε γωνιά αυτού του χώρου που είχε πάψει να είναι απλώς ένα σπίτι και είχε γίνει ένα σπιτικό. Η Ελένη, το κορίτσι που κάποτε ήταν αόρατο στους δρόμους της Μητρόπολης, που πουλούσε μαραμένα λουλούδια για να επιβιώσει, που δεν είχε τίποτα άλλο εκτός από το δικό της θάρρος, είχε τώρα τα πάντα. Είχε αδέλφια που τη λάτρευαν, είχε έναν πατέρα που την προστάτευε, είχε μια διευρυμένη οικογένεια που την αγκάλιαζε, είχε ένα λαμπρό μέλλον μπροστά της. Αλλά πιο σημαντικό από όλα αυτά, είχε μάθει την πιο θεμελιώδη αλήθεια της ζωής, ότι η οικογένεια δεν αφορά από πού προέρχεσαι, αλλά ποιος επιλέγει να μείνει. Και εκείνη είχε επιλέξει να μείνει, και εκείνοι την είχαν επιλέξει. Εκείνο το βράδυ, πριν κοιμηθεί, η Ελένη πήγε στο δωμάτιο των τριδήμων για το τελετουργικό που είχε γίνει παράδοση. Έλεγξε αν ήταν άνετα, τακτοποίησε τις κουβέρτες, έδωσε ένα φιλί στο μέτωπο του καθενός. Ο Γαβριήλ κοιμόταν ήδη βαθιά, ο Ραφαήλ ήταν σχεδόν έτοιμος να αποκοιμηθεί και ο Μιχαήλ, όπως πάντα, πάλευε με την κούραση. Η Ελένη άρχισε να σιγοτραγουδά, το ίδιο νανούρισμα που τραγουδούσε κάθε βράδυ. Και ενώ τραγουδούσε, σκέφτηκε όλα όσα είχαν περάσει μαζί. Πώς αυτά τα τρία μωρά είχαν αλλάξει τη ζωή της εντελώς. Πώς η αγάπη που ένιωθε για αυτά ήταν τόσο βαθιά που μερικές φορές φαινόταν αδύνατο η μικρή της καρδιά να χωρέσει τόσο συναίσθημα. Ο Μιχαήλ τελικά υποχώρησε στον ύπνο και η Ελένη έμεινε εκεί για λίγα λεπτά ακόμα, απλώς παρατηρώντας. Ο Αλέξανδρος εμφανίστηκε στην πόρτα, παρακολουθώντας τη σκηνή με εκείνη την έκφραση που είχε πάντα όταν την έβλεπε με τα τρίδημα. Ένα μείγμα ευγνωμοσύνης και θαυμασμού. «Σε αγαπούν πολύ, ξέρεις», είπε σιγανά. «Κι εγώ τους αγαπώ», απάντησε η Ελένη. «Περισσότερο από οτιδήποτε στον κόσμο». «Το ξέρω, γι' αυτό τους έσωσες. Γι' αυτό είσαι η ηρωίδα αυτής της ιστορίας». Η Ελένη κούνησε το κεφάλι της. «Δεν είμαι ηρωίδα. Απλώς έκανα ό,τι θα έπρεπε να κάνει ο καθένας». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε. «Αλλά δεν το έκανε ο καθένας. Το έκανες εσύ. Και αυτό έκανε όλη τη διαφορά». Βγήκαν από το δωμάτιο μαζί, σβήνοντας το φως, αλλά αφήνοντας ένα μικρό φωτάκι αναμένο, όπως άρεσε στα μωρά. Και ενώ περπατούσαν στον διάδρομο προς τα δικά τους δωμάτια, ο Αλέξανδρος έβαλε το χέρι του γύρω από τους ώμους της Ελένης, μια χειρονομία προστασίας και αγάπης
που ήταν πλέον φυσική μεταξύ τους. «Καληνύχτα, κόρη μου», είπε. «Καληνύχτα, μπαμπά», απάντησε εκείνη, και η λέξη που κάποτε ακουγόταν τόσο παράξενη στο στόμα της, τώρα έβγαινε με ευκολία, με αλήθεια, με το αίσθημα του ανήκειν. Εκείνο το βράδυ η Ελένη κοιμήθηκε γαλήνια, χωρίς εφιάλτες, χωρίς φόβο, τυλιγμένη από τη ζεστασιά αυτού του φιλόξενου δωματίου και τη βεβαιότητα ότι επιτέλους, μετά από τόσο καιρό χαμένη και μόνη, είχε βρει τη θέση της στον κόσμο. Και ότι αυτή η θέση ήταν ακριβώς εκεί, σε αυτή την οικογένεια που η μοίρα είχε ενώσει με έναν τόσο απροσδόκητο αλλά τόσο τέλειο τρόπο.